παρουσίαση του διατάξεων του Ευρωπαϊκού Δικαίου. Ο εισηγητής θα είναι ο κύριος Γιώργος Δανιήλ. Το καλωσορίζουμε. Πρώην προϊστάμενος μου στα δημοτολόγια του Δήμου Θεσσαλονίκης, δηλαδή συνάδελφός μας, ο οποίος αποχώρησε και ασκεί το επάγγελμα του δικηγόρου, πριν δώσω το λόγο στον κύριο Δανιήλ, να δώσουμε το λόγο στην πρόεδρο, την κυρία Μουσιάδου, να πει μερικά. Λοιπόν, να πω πάλι καλησπέρα, να πω και ευχαριστούμε και κάποιους συναδέλφους που έχουν έρθει εκτός από τους Δήμους. Νέο πειθαρχικό δίκαιο. Ακούγονται πάρα πολλά, οι κάποιες διατάξεις αλλάζουν και κάποιοι νόμοι αλλάζουν συνέχεια. Γι' αυτό το λόγο και εμείς ως σύλλογος θεωρήσαμε υποχρέωσή μας να είμαστε σίγουροι ότι όλοι γνωρίζουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Δεν θέλουμε κανένας υπάλληλος να βρεθεί μπλεγμένος από λάθος ή επειδή δεν ήξερε τον νόμο. Θεωρούμε ότι ο κύριος Δανιήλ που έχει έρθει σήμερα, επειδή είναι καθήλυνα αρμόδιος και είναι ειδικός για θέματα δημοσίου δικαίου, θα μας εξηγήσει ακριβώς τι πρέπει να προσέχουμε, τι ισχύει, τι αλλάζει και ποια είναι τα δικαιώματά μας και οι υποχρεώσεις μας. Αλλά και πώς μπορούμε να θωρακιστούμε απέναντι σε τυχόν αυθαιρεσίες και σε κακοτοπιές. Θεωρώ ότι θα μας απαντήσει σε όλα τα ερωτήματα που θα θέσουμε και νομίζω ότι θα είναι και αρκετά. Εκείνο που πρέπει είναι να είμαστε ενημερωμένοι, γιατί πραγματικά δεν θέλουμε να βρεθούμε αντιμέτωποι με συναδέλφους που από άγνοια έχουν μπλέξει. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Να δώσουμε το λόγο στον εισηγητή, τον κύριο Δανιήλ. Καλησπέρα. Εδώ που είμαι ακούμε καλά, να παρουσιάσω περισσότερο το μικρόφωνο. Λίγο πιο κοντά, για να γίνεται και γραφή καλύτερα. Ωραία. Θα σας πω όχι πώς θα γίνει η παρουσίαση, αλλά πώς δεν θα γίνει. Δεν θα γίνει όπως την κάνουμε σε κάποιο σεμινάριο στο Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης για την Πεταλοθέτη, και αυτό θα μου επιτρέψετε οι διαφάνειες να είναι έτσι όπως είναι τώρα και όχι σε προβολή παρουσίασης, γιατί δεν θα πάω με τη σειρά. Θα έχετε απορίες, είστε λίγοι σε αριθμό, θα μπορούσατε για να με διακόπτετε. Δεν είστε ένα κρατήριο 200 ανθρώπων πάνω για διακόψουν όλοι, θα μιλήσω εγώ. Πάνω σε αυτό που κάθε φορά θα λέω, βέβαια, έτσι, μην κοιτάμε το θέμα σε θέμα. Εγώ όμως θα πηδάω από διαφάνεια σε διαφάνεια, γιατί το πειθαρχικό δίκαιο είναι ένα μάθημα προς το Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης, το κάνω μία μέρα ολόκληρη, δηλαδή με ένα εξάωρο γεμάτο, 7ωρο, μπορεί και 2 μέρες. Εδώ έχουμε μια ώρα, 2 όσο θα έχουμε. Δεν υπάρχει λόγος να πούμε πράγματα τα οποία είναι θεωρίες. Θα σας πω πράγματα τα οποία πραγματικά και εμένα με τρόμαξαν, πιθανόν θα τρομάξουν και εσάς, και να δούμε λίγο πώς όλοι μας θα το φροντίσουμε αυτό το πράγμα να μην έχουμε μεγαλύτερους κινδύνους από αυτούς που είχαμε πριν. Για μένα δεν θέλω να σας πω πολλά, θα σας πω μόνο 2 πράγματα, γιατί θα καταλάβετε και για τον τρόπο με τον οποίο θα γίνει σήμερα η παρουσίαση. Συμπληρώνω τον Ιούνιο 40 χρόνια δουλειάς, εκ των οποίων τα 20 ήταν στον Δήμο Θεσσαλονίκης και τα 20 στη δικηγορία. Δηλαδή για δικηγόρος δεν είμαι παλιός. Είμαι όμως επί 20 χρόνια υπάλληλος στον Δήμο Θεσσαλονίκης μέχρι το 2005. Από το 1986 μέχρι το 2005 και μπορώ να καταλάβω και το δικό σας πόνο, γιατί είναι και ο δικός μου πόνος. Εκεί τότε δεν ήμουν πολύ που είχαμε τελειώσει την ηλικία, έχω κάνει πολλές ΕΤΕ για το Δήμο Θεσσαλονίκης. Δηλαδή το δούλεψα το πειθαρχικό από τότε πολύ ως υπάλληλος. Αυτό με βοήθησε στη δικηγορία να μην κάνω αντικείμενα τα οποία δεν έχω όρεξη να κάνω. Ας πούμε διατσίδια, καταμαλώνει πολυκατοικίες μεταξύ διοικητών, αυτά δεν τα κάνω. Κάνω διοικητικό δίκαιο στη δικηγορία και κυρίως πειθαρχικό των δημοσίων υπαλλήλων ή ποινικά που τυχαίνουν σε δημοσίους υπαλλήλους. Δεν έχω κάνει ποτέ ούτε ναρκωτικά, ούτε εκλογές, ούτε τέτοια πράγματα. Αν όμως κατηγορηθεί ένας δημόσιος υπάλληλος γιατί έβαλε το χέρι του στο ταμείο, σε μένα θα έρθει. Αυτή είναι η δουλειά μου, οπότε σας το λέω, αυτά δεν θέλω να πω τίποτα άλλο.
ούτε για τις σπουδές ούτε αυτά, δεν υπάρχει λόγος. Σας το λέω για να καταλάβετε ότι ό,τι θα με ρωτάτε να το καταλαβαίνω και στην πράξη. Εντάξει, ότι δεν είναι κάτι που ξέρω για μένα, δεν είναι εδώ να πω, δεν ήρθα εδώ για να πω θεωρίες. Το Σεπτέμβρη άλλαξε για δεύτερη φορά τόσο πολύ, πάντα άλλαζε, δηλαδή όλοι οι νόμοι αλλάζουν κάθε ένα-δύο χρόνια, δύο λέξεις, τρεις λέξεις, ένα άρθρο, μια παράγραφος. Το Σεπτέμβριο του 2025 είναι η δεύτερη φορά που άλλαξε κατά το αυστηρότερο το πειθαρχικό δίκαιο. Η πρώτη φορά ήταν το 2012, δεν ξέρω αν θυμάστε, τότε είχε πιάσει και την τηλεόραση μια μανία και έλεγε για την ατιμωρησία των δημοσίων υπαλλήλων, που πολλά πράγματα ήταν αλήθεια μέχρι το 2012. Από το 2012 και μετά που άλλαξε, έγινε πολύ αυστηρό το πειθαρχικό, κατά τη δικιά μου άποψη και από τις υποθέσεις που αντιμετωπίζω, δούλευε καλά το πράγμα. Δηλαδή τα υπηρεσιακά συμβούλια είχαν δικαστή, νομικό σύμβουλο του κράτους, έναν μεγαλόσχημο υπάλληλο, διευθυντή, συνήθως γενικό διευθυντή και δύο συνδικαλιστές. Υπήρχε μια ισορροπία όσον αφορά την απονομή της πειθαρχικής δικαιοσύνης. Τώρα, για λόγους πολιτικούς οι οποίους δεν μας ενδιαφέρει να τους αναλύσουμε εδώ, γιατί δεν ήρθαμε να πούμε αυτά, θα τα λέτε με τους ανθρώπους που βρίσκονται εδώ στο σύλλογό σας, αυστηροποιήθηκαν ακόμα περισσότερο τα πράγματα. Γιατί αυστηροποιήθηκαν τα πράγματα, γιατί έχουμε τρεις πολύ σοβαρές αλλαγές, αρνητικές και μία μόνο θετική, θα σας πω ποια είναι. Λέω χοντρικά ποιες είναι οι τρεις σημαντικές αλλαγές. Οι δύο είναι ουσιαστικού χαρακτήρα, η μία είναι δικονομικού. Ξεκινάμε με τον δικονομικού χαρακτήρα. Τα συμβούλια, όπως τα ξέρετε, δεν υπάρχουν πια. Θα υπάρχει μόνο ένα συμβούλιο πειθαρχικό στο Υπουργείο Εσωτερικών στην Αθήνα. Η σύνθεσή του θα είναι μόνο με νομικούς συμβούλους του κράτους. Τι είναι νομική σύμβουλη του κράτους, εξαιρώ για όσους πιθανόν δεν ξέρουν, είναι οι δικηγόροι του δημοσίου. Δηλαδή έχει εξετάσεις, όπως κάποιος περνάει δικαστής, περνάει και στο νομικό συμβούλιο του κράτους. Αυτοί που εκπροσωπούν το δημόσιο στα δικαστήρια είναι νομική σύμβουλη του κράτους. Τώρα τι λέει, έχω 1000, δεν ξέρω πόσους έχει, 200 από αυτούς, θα τους χρησιμοποιώ στα πειθαρχικά συμβούλια. Όλη η Ελλάδα, ανεξάρτητα που θα δουλεύει, θα περνάει από αυτό το πειθαρχικό συμβούλιο, τριμελή και πενταμελή, όχι οι άνθρωποι, όχι τρεις για όλους, γι' αυτό και θα είναι 200, εντάξει. Τριμελή και πενταμελή, πειθαρχικά συμβούλια που θα αποτελούνται μόνο από νομικούς συμβούλους του κράτους. Πηγαίνουν κατά το. Δεν θα πηγαίνουν πουθενά. Τώρα θα αρχίσουν να λέω τα πρακτικά ζητήματα, γιατί λένε, είπαμε εδώ να πούμε πρακτικά θέματα. Θα μου πεις και τι με νοιάζει ποιος θα με κρίνει. Ναι, τι σημαίνει αυτό. Πρώτον, χρήματα. Αν είναι να πας με τον δικηγόρο σου στην Αθήνα. Έχει μια πρόβλεψη μέσα σε ένα άρθρο, αλλά αυτά είναι αυτά, ξέρετε, τα ελληνικά τα άρθρα. Λέει στις αποκεντρωμένες διοικήσεις θα φτιάξουν μια ειδική αίθουσα με πλήρως εξοπλισμένη που θα πας εσύ με τον δικηγόρο στα κάθεσαι και θα συνδέεσαι με το συμβούλιο στην Αθήνα και θα γίνεται η συνδιάσκεψη ηλεκτρονικά. Εγώ δεν ξέρω τώρα εσείς αν έχετε πει σε κτίριο αποκεντρωμένες, γιατί έχω πει σε 2-3. Ακόμα αυτό που έλεγε αυτός εκεί, έτσι όπως είναι. Ναι, θα τα δούμε αυτά στην πράξη. Τώρα λέμε ότι στα χαρτιά υπάρχει, αυτό σκέφτηκα. Θα σας πω κάτι, δεν ξέρω κιόλας. Εγώ, σαν δικηγόρος, αν κάποιος δηλαδή θα τύχει να έχει μετά το πέφτει να πηγαίνει στην Αθήνα, είναι αλλιώς να είσαι πρόσωπο σε ένα δικαστήριο και αλλιώς αυτό το κρύο πράγμα το οποίο είναι που είναι κρύο, γιατί αυτοί όλοι είναι εκτός δημόσιας διοίκησης, είναι όλοι νομικοί σύμβουλοι του κράτους. Δηλαδή, ακόμα και αν φεύγαν οι συνδικαλιστές, το να έχει μέσα έναν διευθυντή της υπηρεσίας σου είναι αλλιώς. Δηλαδή, ξέρει και τα πράγματα αναφορικά με την υπηρεσία σου. Είναι κάτι. Ναι, τώρα δεν θα υπάρχει ούτε αυτό. Αν θέλεις, λέει, θα καλείς μόνο με δικαίωμα λόγου, αλλά όχι με δικαίωμα ψήφου, τους συνδικαλιστές της δευτεροβάθμιας ή της ΑΔΠ ή της Ομοσπονδίας σου. Τι να πούνε άνθρωποι τώρα, δεν ξέρω. Δεν έχει νόημα, δηλαδή, το λέμε σαν δικηγόρος, εγώ δεν θα τους πάρω μέσα. Θα βαριούνται άστα να τους αφήνουν. Αυτό είναι πολύ σημαντική αλλαγή και ακόμα σημαντικότερη, δεν φτάνει που θα είναι αυτά τα συμβούλια εκεί κάτω. Θα είναι σε πρώτο και τελευταίο βαθμό. Δεν θα έχεις δεύτερο βαθμό. Θα έχει μείνει η ένσταση κατά των
των αποφάσεων των πειθαρχικών προϊσταμένων, των μονοπρόσωπων οργάνων, δηλαδή αν σας τιμωρήσει ο Δήμαρχος, θα μπορείτε να κάνετε ένσταση ενώπιον του Συμβουλίου στην Αθήνα. Αν όμως σας παραπέμψει ή έχετε μια απόφαση από το Πειθαρχικό Συμβούλιο στην Αθήνα, δεν υπάρχει δευτεροβάθμιο όπως υπήρχε για να κάνετε ένσταση κατά της απόφασης αυτού του Συμβουλίου. Αυτή θα είναι πρώτη και τελευταία κρίση. Τι θα μου πεις, τι είναι πάλι αυτό, τι σημαίνει πρακτικά. Πάλι λεφτά σημαίνει. Γιατί θα έρθετε σε μένα και ο μόνος τρόπος για να σας σώσω θα είναι να πάμε στο διοικητικό εφετείο, να κάνουμε υπαλληλική προσφυγή της εκκύρωσης. Δεν κοστίζει το ίδιο το να πας σε ένα Πειθαρχικό Συμβούλιο και το να πας σε ένα τόσο μεγάλο δικαστήριο όπως το διοικητικό εφετείο. Είναι πάλι λεφτά. Δηλαδή το μπλέξιμο δεν είναι μόνο, ξέρετε, ουσίας. Είναι και πρακτικό. Η ουσία είναι βέβαια ότι θα κρυφθεί σε έναν βαθμό, έτσι. Δεν υπάρχει ποινική δικαιοσύνη να κρίνεσαι σε έναν μόνο βαθμό. Αυτή είναι η ουσία. Αλλά πέραν της ουσίας υπάρχουν και αυτά τα προβλήματα. Το να μην έχεις ένα δεύτερο βαθμό σε μια κρίση και μάλιστα ο μόνος βαθμό να πηγαίνεις απευθείας στα διοικητικά δικαστήρια, πράγμα που σημαίνει ότι είναι χρήματα πολλά. Γιατί είναι ότι δεν υπάρχει, λέτε, πρώτη φορά συμβαίνει έτσι? Γιατί? Δεν είμαι εδώ για να απαντήσω στο γιατί. Εντάξει, το είπα εξ αρχής. Είμαι εδώ για να πω νομικά πράγματα και μάλιστα πρακτικά. Πόσο θα σας δυσκολέψουν ή μη. Αυτή είναι η οικονομική αλλαγή. Θα ξαναπάρουμε όταν θα πούμε, αν προλάβουμε να πούμε κανένα δύο πράγματα τη Συμβουλή. Να σας πω λίγο, λέω μερικά πράγματα από τώρα εξ αρχής, αυτά που είναι δύσκολα, να ξαναπάμε σε αυτά, αλλά επειδή ξέρετε πώς γίνεται σε αυτές τις διαδικασίες, γιατί εγώ αυτό το πράγμα το κάνω όλη μου τη ζωή. Όταν θα αρχίσετε να βαριέστε, δεν θα με ακούτε. Οπότε λέω από τώρα αυτά που είναι πολύ σημαντικά. Σαν μια περίληψη, ας πούμε, αυτό που πρόκειται να πω σε λίγο. Αυτή είναι η δύσκολη δικονομική αλλαγή. Και έχει και δύο πολύ σημαντικές αλλαγές ουσίας. Ξέρετε, είναι πολύ αστείο γιατί κάνουμε το πειθαρχικό δίκαιο. Το πειθαρχικό δίκαιο είναι στον υπαλληλικό κώδικα μια σειρά άρθρων από το 106 μέχρι το 146, δηλαδή είναι 41 άρθρα. Στο δικό σας τον κώδικα τώρα των δημοτικών και κοινοτικών υπαλλήλων έχει ενσωματωθεί ολόκληρο όπως έχει αλλάξει. Συνήθως ο δημοτικός και κοινοτικός κώδικας πάει 3-4 άρθρα μετά, γιατί έχει κάποια στην αρχή που δεν τα έχει ο υπαλληλικός, δηλαδή σε εσάς τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς, θα είναι από το 110, ξέρω εγώ, μέχρι το 150. Εντάξει, δεν έχει κανένα νόημα τώρα να λέμε ακριβώς τους αριθμούς των άρθρων και δεν έχει κανένα νόημα να τα θυμάστε όλα αυτά απ' έξω. Ξέρετε, παλιά έλεγα, όταν έκανα διάφορες παρουσιάσεις, να πάτε να αγοράσετε ένα τέτοιο. Αυτό είναι ένας υπαλληλικός κώδικας που στο Σάκουλα έχει, στο πολύ οικονομικό, έχει 8 μόνο ευρώ. Δηλαδή το συμβούλευε αυτό το πράγμα και έλεγε πάτε να αγοράσετε ένα τέτοιο, ένα κώδικα Δήμων και Κοινοτήτων. Το ίδιο τώρα αυτό είναι υπαλληλικός, δεν είναι ολόιδιος ο κώδικας Δήμων και Κοινοτήτων. Αγοράστε ένα τέτοιο και να έχετε το κεφάλι σας σύντηση. Και τώρα δεν το λέω πια γιατί εγώ το Σεπτέμβριο αλλάξαν αυτά, πήγα το Δεκέμβριο και αγόρασα καμιά δεκαριά τέτοια γιατί έχω παντού ένα στο γραφείο, ένα φέρνω μαζί, ένα στο άλλο γραφείο, ξέρω εγώ. Και τον Ιανουάριο ξανά άλλαξαν πάλι 2-3 πράγματα και μου είχε βγει τα ληφτεράκια στο χέρι. Δηλαδή, τρόμαξαν και αυτοί από το πόσο αυστηρά τα κάνανε και αλλάξαν 2-3 διατάξεις μέσα σε 3 μήνες. Θα σας τις εξηγήσω μετά. Ποιο είναι το πρόβλημα τώρα με το πειθαρχικό? Τα άρθρα αυτά είναι εκεί από το 106 μέχρι το 146 και τα επικείμενα άρθρα είναι πριν από αυτά και μετά από αυτά. Αυτές οι δύο αλλαγές λοιπόν που έχουν γίνει είναι στα πριν και στα μετά. Ποια είναι τα πριν τα άρθρα? Είναι αυτά της αργίας. Τα ξέρετε όλοι. Τι είναι η υποχρεωτική αργία και η δυνητική αργία. Δηλαδή η αργία είναι ένα καθεστώς στο οποίο ο υπάλληλος μπαίνει εξαιτίας του ότι διώκεται πειθαρχικά και πολλές φορές μπορεί να είναι αυστηρότερο από την τελική του ποινή. Δεν μπορεί να κάτσει κανένα χρόνο σε αργία και στο τέλος να πάρει μια ποινή να σου κόψουν ένα μήνα. Στο μεταξύ όμως ένα χρόνο θα έχεις κάτι σε αργία και δεν θα πληρώνεις τα μισά σου λεφτά. Γι' αυτό τα θεωρώ τα πιο επικίνδυνα άρθρα. Σε αυτά λοιπόν έχει τώρα πολύ σημαντικές αλλαγές. Θα τις πω από αυτά να ξεκινήσω. Που είναι αυστηρότερο το καθεστώς και εκεί που τελειώνει το πειθαρχικό έχει ένα άρθρο, το 149 στον Υπαλληλικό Κώδικα, που λέει
για ποιους λόγους πάβεται ένας δημόσιος υπάλληλος. Απολύεται δηλαδή, έτσι, για ποιους λόγους απολύεται. Αυτό το άρθρο δεν είναι και πολύ μεγάλο. Λέει ότι ο δημόσιος υπάλληλος πάβεται οριστικά εάν αμετακλήτως τιμωρηθεί από ένα ποινικό δικαστήριο για όσα παραπτώματα, ποινικά, για όσα εγκλήματα δηλαδή, δεν μπορεί να διοριστεί. Υπάρχει λοιπόν ένα άρθρο στην αρχή του κώδικα που λέει αν έχει τιμωρηθεί με ποια παραπτώματα δεν μπορεί να διοριστεί. Είχε καμιά δεκαριά. Τώρα γίνανε 20, πράγμα που σημαίνει ότι για εσάς όχι δεν μπορείτε να προσληφθείτε, αλλά θα απολυθείτε για τα ίδια. Και αυτά τα 20 είναι τόσο εύκολο να υποπέσει κανείς που θα τρελαθείτε, γιατί δεν τρελάθηκα. Θα πάμε να τα δούμε. Και αυτό είναι έξω από το πειθαρχικό, έτσι. Ας πούμε, θα πω ένα τώρα, θα δούμε και τα υπόλοιπα. Απολύεσαι εάν 2 φορές τιμωρηθείς αμετάκλητα για συκοφαντική δυσφήμιση. Ξέρετε τι είναι αυτό? Όλα τα διαζύγια της Ελλάδας. Όλοι οι σύζυγοι που έχουμε στα δικαστήρια, ο ένας κατηγορεί τον άλλον για ψευδή καταμήνυση και για συκοφαντική δυσφήμιση. Τα μισά διαζύγια κρατάνε, ξέρετε πόσα χρόνια, μάλλον βγαίνει το διαζύγιο και τα ποινικά κρατάνε ακόμα περισσότερα χρόνια επειδή ο ένας ποινεί τον άλλον για τέτοιες χαζομάρες, ας πούμε. Θα απολυθείς άμα 2 φορές ο σύζυγος ή η σύζυγος έχει μηνύσει για συκοφαντική δυσφήμιση και τελικά τελεσιδίκους βέβαια, έτσι και έμεινε φοιτή. Την έφαγες 2 φορές, απολύθηκες τώρα. Το λέω έτσι σαν αστιάκι, αλλά είναι αυτό το πράγμα. Θα δούμε και άλλα που θα είναι ακόμα πιο εύκολο να υποπέσει κανείς. Ένα καλό έφεραν αυτές οι αλλαγές και αυτό είναι εκτός πειθαρχικού, αλλά είναι πολύ σημαντικό για μένα γιατί ταλαιπωρούνται πολλοί κόσμος. Είναι το προηγούμενο από αυτό το άρθρο, 148 που λέει πώς δηλώνεται η παραίτηση, πώς βγαίνεις δηλαδή στη σύνταξη. Και εκεί μέσα είχε μια παράγραφο που έλεγε ότι η αίτηση της παραίτησης θεωρείται ότι δεν έχει υποβληθεί εάν εκκρεμεί ποινική δίωξη για κάποια συγκεκριμένα αδικήματα ή αν εκκρεμεί πειθαρχική δίωξη για τα πειθαρχικά παραπτώματα που επισύρουν την ποινή της οριστικής παύσης. Ταλαιπωρήθηκε πάρα πολλοί κόσμος και τη δικαθυστερή και η ποινική δικαιοσύνη εδώ στην Ελλάδα, αλλά και η πειθαρχική, γιατί δεν ξέρω πώς πάτε, εγώ εκεί στην κεντρική, στην Θεσσαλονίκη, ας πούμε, βλέπω ότι καθυστερούν πάρα πολύ τα πειθαρχικά συμβούλια. Έφτανε ο άλλος, έκλεινε τα 62 και 40 χρόνια και δεν μπορούσε να μπει στη σύνταξη γιατί είχε πειθαρχικό να τρέχει. Μία συνεδρίαση κάναμε πειθαρχικού πριν από 2 μήνες και είχαν υποθέσεις οι οποίες ήταν πριν από 6-7 χρόνια. Το κρεμόσαμε. Και είναι η μία υπόθεση που εξετάσαμε εκεί, ο συνάδελφος από τον Ευρωκόπη ήταν ήδη στη σύνταξη. Τζάμπα δηλαδή έγινε συνεδρίαση. Αυτό έπαψε, δηλαδή απελευθερώτησε και δεν ήταν τόσο δύσκολο να το σκεφτούμε, γιατί είπαν ότι όλες τις ποινές θα τις μετατρέπουν σε χρήματα. Δηλαδή έφυγες, τι ήθελε να σε βάλει, δεν μπορεί να σε βάλει τώρα να σε ρίξει βαθμούς, αφού δεν είσαι πια ενεργεία. Βάλ τον 1 μήνα, 2 μήνες, κόψει ξέρω εγώ ένα χαράτσι, αυτό. Έτσι λύθηκε το πρόβλημα. Δηλαδή, όταν θα έχει βγει στη σύνταξη και το πειθαρχικό σου θα γίνει αφού έχει βγει στη σύνταξη και μετά, θα μπορούν μόνο χρηματική ποινή να ζητήσουν. Αυτό προβλέπεται τώρα πλέον. Με αυτό το πράγμα όμως απελευθερώθηκε πολύ κόσμος. Θα πάμε λίγο στις διαφάνειες, να σας βάλω στο κλίμα. Προσέξτε να δείτε, υπάρχει μια κορύφωση όσον αφορά τον κίνδυνο. Γιατί υπάρχουν τα πειθαρχικά παραπτώματα, που θα τα δούμε τώρα στο 107 άρθρο, είναι καμιά 30-40. Κάποια από αυτά επισύρουν την ποινή της οριστικής παύσης, της απόλυσης δηλαδή. Εντάξει, ό,τι μου έρχεται θα λέω, η οριστική παύση ή η απόλυση. Εντάξει. Δεν τιμωρείσαι με απόλυση για όλα τα παραπτώματα. Για καμιά δεκαριά από αυτά όμως τιμωρείσαι με απόλυση. Τώρα θα μου πεις τι ξεχωρίζει, τι λόγος υπάρχει, ας πούμε, να έχω ένα άγχος αν θα είμαι για ένα από αυτά. Αυτά για τα οποία επισύρουν την ποινή της οριστικής παύσης, της απόλυσης, μπορείς να τεθείς σε αργία. Για τα άλλα δεν μπορείς να τεθείς σε αργία. Αυτό είναι το πρόβλημα με αυτά τα συγκεκριμένα παραπτώματα, γι' αυτό θα τα δούμε ποια είναι
για να ξέρετε ότι αν παραπευθείτε για ένα από αυτά, μπορεί ο δήμαρχος να σας βγάλει σε αρχή. Εντάξει. Λοιπόν, εκεί, σε αυτά εδώ, προσέξτε, ό,τι θα έχω σκούρο είναι ότι μπήκε τώρα, εντάξει. Ό,τι θα έχω κόκκινο είναι ότι θεωρώ προβληματικό και θα σταματάω να σας πω 2-3 πραγματάκια. Υπήρχε η παράβαση παλαιλικού καθήκοντος και υπήρχε και η παράβαση κατά τον ποινικό κώδικα. Τώρα, η παράβαση καθήκοντος κατά τον ποινικό κώδικα είναι όλα τα εγκλήματα τα σχετικά με την υπηρεσία. Δηλαδή, υπεξαγωγή εγγράφων, παραποίηση εγγράφου, την υπογραφή κάποιου, όλα αυτά πλέον ανήκουν σε αυτό το πειθαρχικό παράπτωμα, το οποίο βέβαια είναι και από αυτά που σε απολύουν κιόλας. Δηλαδή, σαν να διευρύνθηκε η έννοια της παράβασης καθήκοντος κατά τον ποινικό κώδικα. Το η αναξιοπρεπή συμπεριφορά δεν άλλαξε καθόλου. Έτσι είναι το παράπτωμα. Έτσι ήταν πάντα. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Παρακάτω που θα δούμε πια, ενώ όλα τα παραπτώματα στο άρθρο που λέει πια μπορεί να σου οδηγήσουν σε απόλυση, αναφέρονται όπως αναφέρονται και σε αυτό το άρθρο που είναι η ονομασία τους, σε εκείνο το άρθρο λέει ότι μπορεί να σε οδηγήσει σε απόλυση η χαρακτηριστικώς αναξιοπρεπής συμπεριφορά. Ναι, έχει προσθέσει εκεί μια λέξη η οποία έχει ταλαιπωρήσει πάρα πολύ και τους πειθαρχικούς προϊσταμένους και εμάς τους δικηγόρους. Ποιος θα κρίνει αν μια συμπεριφορά είναι χαρακτηριστικώς αναξιοπρεπής, ούτως ώστε να σε βγάλει σε αρχεία ή όχι. Ανάλογα με την περίπτωση έχω δει να το αντιμετωπίζουν και με διαφορετικό τρόπο. Άλλος λέει θα περιμένουμε να δούμε τι θα πει το Πειθαρχικό Συμβούλιο. Άλλος λέει όχι, πρέπει από τώρα να το πούμε εμείς ότι είναι χαρακτηριστικός αναξιοπρεπής, γιατί πρέπει να το βγάλουμε σε αρχεία ή όχι. Και γίνεται ένας χαμός με αυτό το πράγμα. Αυτά είναι δύο παραπτώματα που μπήκανε τώρα. Καλά κάνει και μπήκαν, δηλαδή αυτό η παραβίαση της αρχής της ίσης μεταχείρισης λόγω φυλής, χρώματος, εθνικής καταγωγής κτλ. Είναι οτιδήποτε σεξιστικό ή ρατσιστικό δηλαδή. Και καλά έκανε και μπήκε, αφού άλλαξε ο νόμος από το 16 ακόμα. Δεν μπορείς να λες τον άλλον, ξέρω εγώ, δεν θα σε εξυπηρετήσω γιατί εσύ είσαι αριστερός, γιατί εσύ είσαι δεξιός, γιατί εσύ είσαι γκέι, γιατί εσύ είσαι ανάπηρος. Καλά κάνει και μπήκανε. Τα βάζω με σκούρο για να σας δείξω ότι μπήκανε. Και η εκδήλωση κάθε μορφής βίας και παρενόχλησης στην εργασία είναι αυτό που λέμε mobbing. Και αυτό από το 2021 έχει κατοχυρωθεί ως μια συμπεριφορά ποινικός και πειθαρχικός κολάσιμο και μπήκε τώρα και όλο σαν πειθαρχικό αδίκημα. Δηλαδή είναι το bullying που τρως από τον προϊστάμενό σου ή τον συνάδελφό σου. Είναι το mobbing. Αυτά υπήρχαν όλα, δεν χρειάζεται να σας πω κάτι. Και αυτό να προσέξετε πολύ, γιατί αυτά έχει να κάνει με τους πολιτικούς προϊσταμένους σας. Εδώ η κακόβουλη άσκηση κριτικής των πράξεων της προϊσταμένης αρχής που γίνεται δημοσίως γραπτός ή προφορικός, συνήθως οι συνδικαλιστές βλέπουν αυτά. Γράφουν ένα κείμενο, μια προσούρα κάτι κατά του δημάρχου και έρχεται και λέει ότι είναι κρίση, ξέρω εγώ, πειθαρχικό παράπτωμα. Ευτυχώς στο τέλος του άρθρου λέει ότι όταν γίνεται με την έννοια της συνδικαλιστικής δράσης αυτή η κριτική δεν τιμωρείται. Άρα μπορούμε να γράφουμε. Βλέπετε τι έπαθε και η Κατούδη στο Δήμο. Η Μαρία. Ναι, τι δηλαδή. Δεν ξέρω. Όχι, η Μαρία έχει μπλέξει πολύ. Δεν είναι όλοι οι δήμαρχοι ίδιοι, αλλά εκεί έχουν μπλέξει. Δεν τιμωρήθηκε το θέμα. Είναι ακόμα συνήθως. Ξαναγύρισε πίσω. Κάτσε. Θα σας πούμε μετά τι έκανε η Μαρία. Ναι, εντάξει, καλά και αυτά δεν έχω να σταματήσω κάτι, δεν υπάρχει λόγος. Εδώ βάλετε αυτό
αυτό πρέπει να προσέχετε που κάνετε δουλειές έξω, όσοι κάνετε δουλειές έξω, προσέχετε με το πειθαρχικό παράπονο. Πρέπει να ζητάτε πάντα την άδεια του Περιφερειακού Συμβουλίου. Εντάξει, δηλαδή, αν κάνετε μια δουλειά εργασία ή έργο έξω, είναι πειθαρχικό παράδειγμα και επίσης είναι πειθαρχικό παράδειγμα αυτό τώρα που πήγε τώρα που πολλοί δεν το ξέρουν. Συμμετέχουν σε εταιρείες και διάφορα άλλα τέτοια πράγματα, οι οποίες οι περισσότερες είναι εμπορικές. Η άσκηση εμπορικής δραστηριότητας απαγορεύεται. Δεν μπορεί ούτε να άδεια του Υπηρεσιακού Συμβουλίου. Τώρα βέβαια δεν πάμε να κάνουμε το Ισπανικό Δίκαιο, αλλά προσέξτε το λίγο αυτό, εντάξει. Μόνο έργο μπορείς να ασκήσεις ή να είσαι υπάλληλος, εργασία δηλαδή με άδεια του Υπηρεσιακού Συμβουλίου. Η εμπορία απαγορεύεται εντελώς. Και η συμμετοχή σε εταιρείες που είναι από τη φύση τους εμπορικές επίσης. Εντάξει, κάνει ο άλλος μια οίκη και βάζει και τη γυναίκα του μέσα που είναι δημόσιος υπάλληλος. Η οίκη είναι εμπορική εταιρεία της φύσεώς της. Είναι πλέον πειθαρχικά παραπτώματα και σε απολύουν. Να μην πάω τώρα σε άλλα άρθρα, ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα με όλα αυτά. Άμα απολυθείς για ένα πειθαρχικό παράπτωμα, είπες ότι δεν είσαι μόνιμος, είσαι ορισμένο χρόνο, αορίστου χρόνου και καταγγείλουν τη σύμβασή σου και απολυθείς. Εκείνο το άρθρο το 9 από τα πρώτα του υπαλληλικού κώδικα, συγγνώμη που πηδάω τώρα, αλλά είναι και αυτό μια πολύ σημαντική αλλαγή, τις οποίες δεν τις δίνουμε σημασία. Έλεγε ότι αν σου συμβεί κάτι τέτοιο, μπορείς να ξαναμπείς στο δημόσιο μετά από 5 χρόνια. Τώρα αυτό το κάναν 10. Για το 5 αντέχεται. Εντάξει, σκεφτείτε το λίγο, το 5 αντέχεται. Μπορεί να ξαναπροσπαθείς να πάρεις μια θέση, αλλά το 10 χρόνια είναι πολλά παιδιά. Δεν το ξανασκέφτεσαι το δημόσιο με τίποτα. Πώς προστατεύεται ένας υπάλληλος από έναν πολίτη, γιατί έχουμε να κάνουμε με πολίτες μέσα, αν είναι έναν κακόβουλο πολίτη, αν πάει να μας κατηγορήσει. Πώς το κοιτάξτε, θα το απαντήσω τώρα, είπα να λέμε τα ίδια, αλλά δεν πειράζει, θα το απαντήσω να σας πω λίγο. Γιατί μπορεί να ξεχάσω να το πω, θα σας πω κάτι που τώρα θα με μισήσετε. Εγώ είμαι υπέρ των ΕΔΕ, υπέρ των πειθαρχικών διερευνήσεων, υπέρ των οποιασδήποτε πειθαρχικής έρευνας όταν η καταγγελία είναι από πολίτη. Δεν το λέω όταν εμείς μεταξύ μας βγάζουμε τα μάτια μας. Αλλά μην το παίρνουμε στραβά. Ξέρετε, λέει ο υπάλληλος για τον προϊστάμενο του, τον διευθυντή του, γιατί ξεκίνησε μια ΕΔΕ, έκανε μια καταγγελία ο πολίτης και ξεκινάει μια ΕΔΕ ο προϊστάμενός του και λέει μου έκανε ΕΔΕ. Το μου σημαίνει ότι μου έκανε κάτι κακό, έτσι. Μου έκανε ΕΔΕ. Θα σας πω αυτό, ότι με άρθρο του υπαλληλικού κώδικα η ΕΔΕ δεν είναι έναρξη πειθαρχικής δίωξης. Εντάξει, δεν είναι πειθαρχική δίωξη η ΕΔΕ. Είναι διερεύνηση για να δει αν είσαι ελεγχόμενος, έτσι. Εάν έκανες πειθαρχικό παράπτωμα και επίσης ότι θα χρησιμοποιήσω δύο οργανικούς όρους να τους εξηγήσω. Η ΕΔΕ δίνεται in rem και όχι in personam. Δηλαδή ψάχνει τα πράγματα για να βρει τους ενόχους και όχι ψάξει τον Γιώργο για να δει τι έκανε. Δηλαδή δεν δίνεται κατά προσώπου συγκεκριμένου. Λέει ότι έχω αυτό το γεγονός. Ο πολίτης μπορεί να σε βάζει και εσένα μέσα. Αλλά στο τέλος να τα έχει κάνει ο Γιάννης, ας πούμε. Η ΕΔΕ δεν δίνεται να βρει κάτι κακό για ένα συγκεκριμένο άνθρωπο. Γιατί δεν υπάρχει το μου έκανε ΕΔΕ. Διερευνά όμως το γεγονός που έχει καταγγελθεί για να βρει ποιος έκανε πειθαρχικό παράπτωμα ή δεν έκανε. Εγώ θεωρώ ότι αν είμαστε καθαροί, όταν υπάρχει καταγγελία από πολίτη, από το να τη βάλουμε στο σιρτάρι και να λέει το θάψανε, καλύτερα να βγεις καθαρός μέσω από μιας έρευνας. Δεν ξέρω αν το παίρνετε στραβά αυτό που λέω, αλλά θεωρώ καλύτερα, δηλαδή, και πολλές φορές ξέρετε αυτά φτάνουν και στα ποινικά δικαστήρια. Φτάνουν και στα ποινικά δικαστήρια. Και όσες φορές εμένα ο πελάτης μου έχει από μια θέση στο αρχείο μιας τέτοιας έρευνας, είναι και πολύ καλό να πάω στο ποινικό δικαστήριο και να πει: μα και η υπηρεσία μου το έψαξε και βρήκε ότι δεν έκανε τίποτα. Είναι πολύ καλό δηλαδή και για να το πας στο ποινικό δικαστήριο. Γι' αυτό είναι υπέρ των ερευνών. Όταν οι καταγγελίες είναι από πολίτες, ο πολίτης δεν πρέπει να έχει την αίσθηση ότι εσύ το έθεξες. Τι άμεσες επιπτώσεις θα έχω αντία, όχι, δεν έχεις τίποτα. Αυτό δεν είναι πειθαρχική δίωξη. Ναι, εντάξει. Πάμε
τις πειθαρχικές ποινές δεν άλλαξαν πολλά. Οι πειθαρχικές ποινές είναι από τεράστια πρόστιμα, ξέρω εγώ, έως 12 μηνών. Καλά, έγραφε επίπληξη είναι η μικρότερη. Πρόστιμα πλέον έως 12 μηνών. Στέρηση δικαιώματος προαγωγής, αφαίρεση μισθολογικών κλιμακίων, να μην μπορείς να ασκήσεις καθήκοντα προϊσταμένα από 1 έως 5 έτη, το κάνανε ήταν έως 3, ο υποβιβασμός έως 2 βαθμούς, η προσωρινή πάυση και η οριστική πάυση. Η οριστική πάυση είναι απόλυση, εντάξει. Για όλες τις πειθαρχικές ποινές αυτές, αυτό θα σας πω, επειδή πλέον δεν θα υπάρχει δεύτερος βαθμός, εάν το Πειθαρχικό Συμβούλιο σε απολύσει ή σε υποβιβάσει για αυτές τις δύο δηλαδή πειθαρχικές ποινές, ο υποβιβασμός σε βαθμούς, αυτό εδώ, το ΙΤΑ, ο υποβιβασμός σε βαθμούς και η οριστική πάυση, δεν μπορείς να πας στο διοικητικό εφετείο. Πρέπει να πας στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Το ξαναλέω αυτό τι σημαίνει πρακτικά. Άφρακος το δίνεις. Γιατί είναι ένα πάρα πολύ ακριβό δικαστήριο. Τώρα, προσέξτε να δείτε. Είπαμε τα παραπτώματα ήταν όλα εκείνα εκεί καμιά σαρδαριά, όπως βλέπετε δεν έδωσε και πολύ μεγάλη σημασία. Τώρα όμως θα δώσω. Γιατί υπάρχουν συγκεκριμένα παραπτώματα για τα οποία μπορεί να σου επιβληθεί η ποινή της οριστικής πάυσης. Γιατί είναι αυτό επικίνδυνο? Για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί η οριστική πάυση είναι απόλυση. Μπορεί πραγματικά στα αλήθεια να σε απολύσουν, εντάξει, για ένα τέτοιο παράπτωμα. Και δεύτερον, γιατί μέχρι να σε απολύσουν, θα δούμε αμέσως παρακάτω στις αρχές, μπορεί ο προϊστάμενος αυτά τα παραπτώματα να σας βγάλει στις αρχές. Να κάθεστε δηλαδή μέχρι να σας περάσει το Πειθαρχικό Συμβούλιο. Δεν ξέρω τι ρυθμούς θα έχουν τώρα αυτή στην αρχή. Αλλά οι ρυθμοί ήταν αυτοί που λέει ο Γιάννης πριν. Κάτσε 5 χρόνια τώρα. Βέβαια λέει στα 2 η αργία πρέπει να τελειώσει. Εντάξει, εάν τελικά δεν δικαστεί, στα 2. Αλλά κάτσε και 2 χρόνια σε αργία. Να παίρνει τα μισά λεφτά, να περιμένει πότε θα δικαστεί. Ποιες είναι αυτές, ποια είναι αυτά τα πειθαρχικά παραπτώματα? Καλά, το πρώτο άστο. Αυτά που λέγαμε πριν, το αν κάνεις έργο ή εργασία ή είσαι έμπορος ή βρίσκεσαι μέσα σε μια εμπορική εταιρεία. Αυτό σε διώχνει. Είναι το βάλαν τώρα, είναι το Β. Και το γάμο, εντάξει, αν έχεις βάλει ένα πλαστό πιστοποιητικό, ένα πτυχίο τέτοιο και καλά κάνω. Αυτά όλα που είπαμε, τα εγκλήματα σχετικά με την υπηρεσία για με το ποινικό κώδικα, δηλαδή αυτά είναι η παράβαση καθήκοντος κυρίως και αυτά τα άλλα που σας είπα τα πιο μικρά, παραποίηση με γράφουν και διάφορα τέτοια. Και εδώ είναι αυτό το κόκκινο που ενώ το παράπτωμα πάνω έλεγε πώς λεγόταν το παράπτωμα, η αναξιοπρεπής, η ανάξια και πάει να διαγωγή. Τώρα εδώ δεν λέει όπως. Ενώ όλα τα άλλα, άμα δείτε πιο πάνω, είναι ακριβώς όπως τα έλεγε και το άρθρο που τα παριθμούσε. Ενώ τώρα εδώ είναι το μόνο θετικό παράπτωμα που βάλει μια λέξη ακόμα, χαρακτηριστικός. Και τι είναι χαρακτηριστικός? Ξέρω εγώ, έφτασα στα δικαστήρια με τη γυναίκα μου, λέει την πρώτη σύζυγο και αυτά. Σμπροχτήκαμε στην κουζίνα. Είναι αναξιοπρεπής στην πληροφορία ή χαρακτηριστικός αναξιοπρεπής? Θα μου πεις τι μας νοιάζει? Όχι, μας νοιάζει. Γιατί με τη χαρακτηριστικός μπορεί να απολυθούμε. Η αδικαιολόγητη αποχή από την εργασία, από αυτό προσέξτε, γιατί στο Δήμο είχαμε πολλά τέτοια, κυρίως σε αυτούς που δούλευαν σε υπηρεσίες καθαρικότητας, ξέρω εγώ, άνθρωποι οι οποίοι και πιθανόν να κουράζονταν, είχαν μια άλλη έννοια για το όχι ακριβώς είναι δημόσιο υπάλληλος ή όχι. Αν λείψει αδικαιολόγητα πάνω από 22 εργάσιμες συνεχόμενες, είναι πειθαρχικό παράπτωμα που σε απολύει. Ή 30 μέρες μέσα στον ίδιο χρόνο, αδικαιολόγητες, πάλι είναι που σε απολύει, και τώρα βάλανε και 50 εργάσιμες σε μια διετία. Αδικαιολόγητες λίγο που το μεσίδι δεν έφερα ούτε χαρτί ούτε τίποτα. Ναι, να σας πω λίγο πώς μπορείς να την πατήσεις. Γιατί θα σας πω, επειδή συνηθίζω να λέω συγκεκριμένες περιπτώσεις. Σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση είμαστε στο δευτεροβάθμιο στην Αθήνα, γιατί λειτουργεί ακόμα για όσες υποθέσεις ήταν παλιές. Δηλαδή έχει καταργηθεί, αλλά φέτος θα λειτουργήσει για όσες εργασίες ήταν παλιές. Έχω μια κοπέλα που ήταν στην περιφέρεια της Θεσσαλονίκης. Εγώ θα πω και ονόματα γιατί είναι ούτως ή άλλως. Αυτή
ήταν στο πολιτικό γραφείο του Γιάννη του Ιωαννίδη, που ήταν υποψήφιος του κόμματος, άμα θυμάστε. Υποψήφιος περιφερειάρχης. Εντάξει. Εκεί με τον Τζιτζικώστα που βγήκε, είχαν μαλώματα αυτοί και αυτός θεωρούσε ότι δεν πήρε κάτι να πας να δουλεύεις εκεί και έχει πλασματικές εντελώς αυτές τις μέρες, ας πούμε, πώς να σας πω, ήταν λόγω των μαλωμάτων, δεν είναι αληθινές. Η υπηρεσία δεν τις δικαιολογούσε. Θεωρούσε ότι έπρεπε να πηγαίνει εκεί που την είχαν τοποθετήσει. Ναι, αλλά αυτοί θέλω να πω ότι αυτά έγιναν αφού μάλωσαν μεταξύ τους τα βουβάλια και πατήσαν τα βατράκια. Λέω ένα πράγμα που λες πώς μπορεί να γίνει, ρε παιδάκι, έτσι μπορεί να γίνει. Ή να έχεις. Ξέρετε πώς είναι οι επιτροπές υγειονομικές. Ζήσει μάλλον να φας τριφύλι εκεί. Πάω εγώ 5 μέρες στη δουλειά μου, λίγο. Πάω από χαρτί. Εγώ το στείλαμε στην επιτροπή. Ξαναπάω άλλες 5, το στείλαμε στην επιτροπή. Εσύ θεωρείς ότι είσαι δικαιολογημένος. Και μετά, επειδή σε μισή προϊσταμένη σου η διευθυντή σου, και αυτό το αποδεί, παίρνει τηλέφωνο και έχει και κάτι άλλο στην κοινωνική επιτροπή και δεν τη δικαιολογούν. Και εσύ έχεις φάει την κανονική σου την άδεια και έχεις μείνει αυτές τις μέρες στο δεζέρτο. Εντάξει, λέω, είπα δύο παραδείγματα που μου τύχαν, εντάξει. Έχω πρέπει στην περίπτωση αυτή άδεια ανεφορικών, στην περίπτωση αυτή. Μα δεν έχει ζητήσει. Τώρα εννοώ ότι. Φυσικά, μα αν είναι καλοπροαίρετος ο προϊστάμενός σου και ο διευθυντής σου, θα σε βάλουν να κάνεις και την προγενέστερη. Δεν λέτε για τέτοιες περιπτώσεις. Το γεγονός ότι έχεις υποβάλει την αίτηση. Δεν έχεις υποβάλει άλλη υπόθεση. Όχι, έχεις υποβάλει αίτηση μεταναστευτικής και έχει την διάγνωση από τον γιατρό. Αν αυτή από την Ευρωπαϊκή Κοινωνική Επιτροπή δεν έχει βρεθεί αυτή η αναλογική και δεν έχει υπόλοιπο άδεια, δεν προβλέπεται να πάρει άμεσα. Δεν γίνεται να πάρει άμεσα. Αναδρομικά δεν προβλέπεται να πάρει καμία άδεια. Μόνο στη συνόηση με την υπηρεσία σου μπορεί να το κάνει αυτό. Έχετε κάνει ποτέ έτσι και λέτε, δικαιολογήστε με ένα χρόνο πριν που έλειψε 20 μέρες. Τι κάνεις, δηλαδή, Μα σας λέω περιπτώσεις, αυτές είναι οι περιπτώσεις που μεταξύ μας βγάζουμε τα μάτια μας. Δηλαδή η διεύθυνση ανθρωπίνου δυναμικού όχι απλά δεν θέλει να σε εξυπηρετήσει, θέλει να σε ζωήσει και να σε απολύσει. Δεν θα φτάνουν αλλιώς. Γιατί αλλιώς ξέρετε, το μόνο είναι αυτό που λέτε εσείς. Να σου κόψουν και 20 ημεροκάρτα και να το κάνουν, ρε παιδάκι μας. Μα αυτό δεν είναι. Αυτά εδώ γίνονται παντού σε όλες τις δημόσιες υπηρεσίες με τον τρόπο που το λέτε εσείς. Εγώ λέω με άλλο τρόπο, γιατί υπάρχει μεταξύ μας κάτι και στο τέλος καταλήγει κάποιος στο πειθαρχικό. Δηλαδή όχι απλά δεν θέλουν να σε βοηθήσουν, θέλουν και να σας δόξουν να το καταλάβουν. Αδικαιολόγητη απουσία θεωρείται και η εν μέρει απουσία, δηλαδή από κάποια ώρα και μετά, ας πούμε στο ωράριο μέσα, το μισό ωράριο. Τώρα και αυτό έγινε θέμα προϊσταμένο. Δεν μπορώ να σας πω. Επίσης δεν υπάρχει τώρα αυτό το πράγμα. Δηλαδή, αν είμαστε δημόσιοι υπάλληλοι, εντάξει, υπάρχουν και ορομίστοι δημόσιοι υπάλληλοι, εντάξει, δεν είναι μόνιμοι. Σε πλήρη, απλώς τα παραδέχω και θα. Τώρα δεν μπορώ να πω. Ούτε ναι, ούτε όχι. Αυτά έχουν να κάνουν τις σχέσεις μας με τους προϊσταμένους. Αυτά τα παραδείγματα πρέπει να είναι συγκεκριμένα. Υπήρχε συγκεκριμένο παράδειγμα στο Δημοτρά μας, εργαζόμενης η οποία εξαφανίστηκε, έλειπε πάνω από 22 μέρες όπως λέει η διάταξη του νόμου, πήγε στο πειθαρχικό και απολύθηκε. Συνάδελφος του Δήμου. Αλλά δεν είναι στην Ελλάδα, το στο εξωτερικό. Εξαφανίστηκε, έφυγε. Και εγώ τώρα αυτό πήγα να πω, γιατί το έχω δει πολλές φορές. Βρίσκουν κάτι καλύτερο, κάποιος ή ο σύζυγός του ή η σύζυγός του. Και λέει δεν έχει καμία σημασία. Αλλά υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις απίστευτες τώρα. Αύριο θα πάω στο πειθαρχικό στη Θεσσαλονίκη για ένα προϊστάμενο του Δήμου Θεσσαλονίκης από αυτά που είχε πόσα συνεργεία ο άνθρωπος, που δεν είναι γερμανική ήταν στα συνεργεία, έτσι. Είχαν υπάλληλο εξαφανισμένο 2 χρόνια και τον πληρώναν. Και στο τέλος πάνε, δηλαδή επειδή νοσούσε όλο το σύστημα, που κανονικά εκεί να πιάσει από τη Γενική Διευθύντρια μέχρι το γραφείο προσωπικού, τι έγινε για να τον παίρνει από τον άνθρωπο. Δηλαδή πώς είναι εκεί που πληρώνεται. Και είπανε ποιος είναι το πιο εύκολο σε αυτό που ανήκει, στον προϊστάμενο που ανήκει. Δηλαδή αυτός ήταν κάτι οδοποιίες, δεν θυμάμαι τι, συντήρηση της. Μια τεχνική υπηρεσία, ο οποίος δεν ήταν καν στα υποτάξια, έτσι. Οπότε σου λέει κάτσε να το στείλει με έναν εκεί στο πειθαρχικό, να το διαβάζουμε που πουλώνουμε γιατί όλα στραβά τώρα. 2 χρόνια πληρώνουμε.
είναι καινούριο φασούλι. Τι σε οδηγεί σε απόλυση, άμα 2 συνεχόμενες αξιολογικές περιόδους αρνηθείς να λάβεις μέρος στις παρεμποδίσεις. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα εδώ δεν ξέρω τι κάνετε εσείς, η Αντεβή τα έχει κάνει ματάρα, και νομίζω και εσάς σταμάτησε, και εσείς το ίδιο. Εδώ θα πω κάτι, σταματάω το, ξέρετε τι, και εμείς, ξέρετε, έχει μείνει τώρα, και εμείς σαν υπάλληλοι, ξέρετε. Και εμείς σαν υπάλληλοι όμως, άλλαξαν τον νόμο για τις απεργίες. Έρχεται ολόκληρη η Αντεβή τώρα και συνεχίζει να καταφέρει τις προτάσεις για τις απεργίες της χωρίς να ακολουθεί τον νόμο του Χατζηδάκη. Δεν κρίνονται επί της ουσίας παράνομες, κρίνονται επειδή δεν ακολούθησαν τη διαδικασία. Ναι, αλλά έτσι δεν κάνουν την πίτσα και μένετε εκτεθειμένοι εσείς. Δεν ξέρω τώρα, δεν θέλω να λέω μπροστά στους δικαστές. Εγώ θα έλεγα πάνω στην εκπαίδευση, γιατί εγώ είμαι και εκεί στην περιφερειακή διεύθυνση της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Βροχή τεχνικά. Βροχή τα πειθαρχικά. Βροχή για την αξιολόγηση. Βροχή. Φαντάζομαι να σου έρθει και δεύτερο και να ψάχνεις. Εμείς οφείλαμε αυτό να το τονίσουμε ως Σωματείο στην καθαριότητα που προχθές που ανεβήκαμε και το είπαμε. Παιδιά, ότι ξέρετε, μην το παίρνετε αψήφιστα αυτό το πράγμα της αξιολόγησης. Μην το παίρνετε αψήφιστα. Δεν κάνουν, δεν με ενδιαφέρει, δεν κάνουν. Και αυτό που ακούσαμε κιόλας, τα σχέδια για το δημόσιο, ως νούμερο 1, αυτή τη στιγμή, για να κρατηθεί μια οργανική θέση στο δημόσιο ένας υπάλληλος, θέτουν ως νούμερο 1 την αξιολόγηση. Ο υπάλληλος ο οποίος δεν θα κάνει αξιολόγηση, θα έχει πρόβλημα από το εκεί πέρα. Αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό. Από ενημέρωση, ποια είναι η υποχρέωση? Εμείς το πάμε τώρα, εγώ ήρθα σήμερα εδώ τώρα, θα τα πείτε. Θα τα πείτε αύριο αυτά. Όμως, κοιτάξτε, να πω κάτι συγγνώμη. Είμαστε και εμείς υποχρεωμένοι. Να το έχουμε στο μυαλό μας ότι πρέπει να κάνουμε αξιολόγηση. Δηλαδή, μην τα ρίχνουμε όλους τους προϊσταμένους. Όπως και να πάρουμε τα ρούχα. Ναι, αυτό είναι άλλο. Ναι, το κάνουν αυτό στα νομικά λέγεται ιδιώνυμο πειθαρχικό παράπτωμα, δηλαδή το ονοματίζω εντελώς, γιατί ας πούμε η παράβαση καθήκοντος μπορεί να είναι 100 πράγματα. Εντάξει, αν εξοπλιστεί συμπεριφορά 200 πράγματα. Αυτό είναι ιδιώνυμο. Όπως το λέει. 2 φορές δεν πήγες, τελείωσες. Εγώ να ρωτήσω την αναξιοπρεπή συμπεριφορά. Εκτός και εκτός υπηρεσίας νομίζω. Ποιος θα την κρίνει? Αυτό λέω. Αν οι προϊστάμενοι μονοπρόσωπο όργανα λένε να το κρίνω εγώ. Άλλοι λένε να το κρίνω εγώ, να το κρίνει το Πειθαρχικό Συμβούλιο. Αυτό εδώ όμως, ανάλογα με το ποιος θα το κρίνει, θα έχει πολύ σημαντικές επιπτώσεις για σένα. Φυσικά, γιατί μπορεί να προπονεύει ο προϊστάμενος. Ναι, και αν σε παραπέμψει για χαρακτηριστικός αναξιοπρεπή συμπεριφορά, ο δήμαρχος μπορεί να σε κάνει σε αυτό. Εντάξει, αυτό είναι πρόβλημα σοβαρό, πολύ σοβαρό. Γιατί είναι αναξιοπρεπή συμπεριφορά? Συγγνώμη, εγώ πήγα στην εγώ φορά από 100 δαχτυλίδια. Πριν από 40 χρόνια θα λέγανε ότι δεν είμαι και αναξιοπρεπής, ξέρω εγώ. Δηλαδή από τέτοια μικροπράγματα. Και περιέχονται και οι εμπάθειες, έτσι. Φυσικά. Από τέτοια μικροπράγματα μέχρι πολύ σοβαρότερα πράγματα. Μέχρι πολύ σοβαρότερα. Λοιπόν, αυτό σταματάω να το προσπερνούσα λόγω της ερώτησης που μου κάνετε για την ΕΔΕ. Λέει το 123, η πειθαρχική δίωξη αρχίζει με την κλίση του υπαλλήλου σε απολογία από το μονομελές πειθαρχικό, από το Δήμο και το Διευθυντή σου, ή με την παραπομπή του στο Πειθαρχικό Συμβούλιο. Όλα τα προηγούμενα δεν είναι πειθαρχική δίωξη. Εντάξει, είναι διερεύνηση για το αν υπάρχει πειθαρχικό παράδειγμα ή όχι. Αυτά που λέει παρακάτω για την πειθαρχική διαδικασία και το ολοκληρώνει, ξεχάσει το λέει εντός 2 μηνών και σε περίπτωση που πας στο Πειθαρχικό Συμβούλιο σε 4 μήνες και μας είπε εδώ Γιάννης 6 χρόνια. Εντάξει, για να καταλάβετε πως μερικά άρθρα υπάρχουν απλά για να υπάρχουν και μερικά είναι σε κέρδη. Λοιπόν, αυτά δεν θα τα περάσω. Την προκαταρκτική εξέταση και την έντονη διαχειριστική εξέταση. Λύθηκε μόνο ένα πρόβλημα για εσάς που θα έχετε, ελπίζω να μην έχετε κανένας. Μέχρι τώρα, μάλλον, αν έχετε κάποιους που τον έχουν καλέσει αναμορφή σε μια έντονη διοικητική
πάρει το φάκελο ή όχι, τώρα λέει δεν μπορεί να το πάρει. Μπορεί να το πάρει αφού τελειώσει τη διαδικασία και ύστερα. Είναι μυστική μέχρι τότε. Οπότε θα αρκεστεί σε αυτά που θα πει αυτό που διενεργεί την ένορκη διοικητική εξέταση. Ότι ήρθε εδώ γιατί σε κατηγορούν γι' αυτό. Δεν θα σου δώσω όμω την ίδια την καταγγελία. Αυτό είναι σημαντικό πρόβλημα. Περίμενα. Εγώ είχα πάντα διαφορετική άποψη και σε νομικέ υπηρεσίε που βρέθηκα, είμαστε 7 άνθρωποι, ξέρω εγώ. Εγώ ήμουν πάντοτε η μειοψηφία. Δεν μπορεί να πηγαίνει στο ποινικό δικαστήριο και σε δίνει μόνο το φάκελο και εδώ να πει σε δίνει το φάκελο τη ΕΔΕ. Σιγά ρε φίλε. Εντάξει. Δηλαδή πάω εκεί και μου δίνουν τα πάντα όλα. Το βγάζουν φωτοτυπίε και πηγαίνουν το φωτοτυπίο απέναντι από τα δικαστήρια και το παίρνουν. Και εδώ λέει πάλι είναι μυστική. Δεν ξέρω πώ του έχει κολλήσει αυτό το πράγμα και δεν δίνουν τα χαρτιά. Οπότε δεν θα ξέρω γιατί κατηγορένα. Δεν θα ξέρει. Επειδή δεν κατηγορήσει, αυτή είναι η λογική. Αν θα κληθεί σε απολογία, αν θα κληθεί σε απολογία, θα τα πάρει όλα. Γιατί τότε αρχίζει η πειθαρχική δίωξη. Εντάξει, αυτή είναι η λογική του. Η δικιά μου δεν είναι αυτή. Γιατί αφού από τη στιγμή που μου καλείς ότι μάλλον προς εμένα προς ένα παιδί. Κάτι έκανα. Ναι, ακριβώς, ναι. Γιατί δεν ξέρω δηλαδή. Ναι, εντάξει, αλλά Ναι, δεν θα πούμε τώρα τι πιστεύω εγώ σαν νομικός, θα πούμε τι λέει το Πανικός Κώδικας. Δυστυχώς είναι τα αντίθετα από αυτά που πιστεύω εγώ. Εντάξει. Όταν θα κληθείς σε απολογία θα πας, θα πάρεις όλα και πώς θα απολογηθείς αλλιώς. Εντάξει. Αλλά όσο γίνεται η ΕΔΕ δεν μπορείς να το πάρεις. Λοιπόν, στην κλίση απολογία λέει καθορίζεται ποιο είναι το αποδιδόμενο παράπτωμα και τάσσεται εύλογη προθεσμία. Η προθεσμία είναι 5 τουλάχιστον μέρες και μπορεί να διπλασιαστεί 2 φορές. Τότε ξεκινάει η πειθαρχική σου δίωξη. Μόλις τις καλές της απολογία. Λοιπόν, τα πητάω, τα φεύγω και πάω. Όχι, ας λύσουμε αυτό. Έχεις 20 μέρες προθεσμία για να κάνεις ένσταση κατά της πειθαρχικής απόφασης του προϊσταμένου, του μονοπρόσωπου οργάνου, κατά της απόφασης του Δημάρχου, και αυτή η ένστασή σου αναστέλει την εκτέλεση της πειθαρχικής απόφασης. Δηλαδή, πες ότι ο Δήμαρχος σου κόβει, ο Δήμαρχος τι μπορεί να κόψει, μέχρι 2 μήνες, θα σου κόβει 1 μήνα μισθό. Εντάξει. Εφόσον θα κάνεις ένσταση κατά της απόφασης αυτής στο Πειθαρχικό Συμβούλιο, για να πω στο πρωτοβάθμιο, δεν υπάρχει είπαμε, στο Πειθαρχικό Συμβούλιο, μέχρι να αποφασίσει το Πειθαρχικό Συμβούλιο, δεν θα στο κόψουμε το κάνουμε. Εντάξει. Ναι. Αλλά η αποφάση των κλιμακίων του Πειθαρχικού Συμβουλίου είναι αυτό που σας είπα ως σημαντικότερο, δηλαδή δεν υπόκειται σε ένσταση. Αν σε βάλει τον 1 μήνα το Πειθαρχικό Συμβούλιο, τελείωσες. Δεν έχεις να κάνεις ένσταση. Εντάξει. Τι έχεις να κάνεις, έχεις να κάνεις στο διοικητικό εφετείο, αν σε απολύουν, αν υποβιβαστείς σε βαθμούς ή απολυθείς στο ΣΤΕ, στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Όλες οι άλλες ποινές στο διοικητικό εφετείο. Okay. Όλες οι άλλες ποινές στο διοικητικό εφετείο. Λοιπόν, ναι, εδώ τα μαύρα, δικαίωμα προσφυγής ενώπιον του διοικητικού εφετείου, μνημόνιμη πάλι κατά των αποφάσεων του Πειθαρχικού Συμβουλίου που κρίνουν σε πρώτο και τελευταίο βαθμό, δεν έχει δεύτερο βαθμό, και επιβάλλουν οποιαδήποτε ποινή πλην της έγγραφης επίπληξης και του προστίμου έως 1 μηνός. Αν υπάρχει μόνο μισό μήνα πρόστιμο, δεν μπορούσε να το κάνει στα δικαστήρια. Και όμως εδώ είναι το πρόβλημα ότι αυτή η προθεσμία για την άσκηση της προσφυγής δεν αναστέλουν την εκτέλεση της πειθαρχικής απόφασης. Οπότε όταν το Συμβούλιο κάτω του σου ρίξει μια ποινή, ο δήμαρχός σου, η οικονομική υπηρεσία είναι υποχρεωμένη να σου τη ρίξει το κεφάλι και αν δικαιωθείς θα τα πάρεις πίσω. Το αν δικαιωθείς αυτά τώρα, δεν ξέρω τι, δεν θέλω να λέω και για χρήματα, πάντως και το εφετείο και το ΣΤΕ είναι σε χιλιάρια. Για έναν δικηγόρο, εντάξει, μην νομίζετε ότι είναι δικαστήρια των 500 ευρώ και των 700. Δεν θέλω να πω τιμές, αλλά. Άρα στην ουσία και όλο αυτό που μας λες είναι ότι αν ο Δήμαρχος με τιμωρήσει με 1 μήνα στέρηση, δεν αξίζει τον κόπο μου να πάω. Όχι, αν σε τιμωρήσει ο Δήμαρχος, μπορείς να κάνεις ένσταση στο πειθαρχικό. Ναι. Εντάξει, αν το πειθαρχικό σε τιμωρήσει με 1 μήνα, δεν αξίζει τον κόπο, γιατί είναι πολύ περισσότερο. Είναι περισσότερα τα λεφτά που θα φας. Εάν όμως αξίζει τον κόπο, αυτοί που κίνησαν τη διαδικασία, ο Δήμαρχος ή οτιδήποτε, τι πειθαρχικές κυρώσεις έχουν βάσει δεν θα έχουν, γιατί δεν θα ποινικές ευθύνες, εφόσον δικαιωθώ και μετά. Το καταλαβαίνω τι λες, αλλά οι μισές αποφάσεις των δικαστών είναι άδικες, έχουν κυρώσεις. Το ίδιο πράγμα. Πάλι πας και είσαι γενικά πάλι απέναντι. Ναι, τι θα υπάρχει, καλά, θα πας να κάνεις Δεύτερο βαθμό.
το λέω. Γιατί ξέρεις τι, το ότι άσκησε κάποιος την πειθαρχική του αρμοδιότητα δεν σημαίνει ότι και καλά έκανε ένα ποινικό αδίκημα επειδή σε αδίκησε εσένα. Αν μπορείς να αποδείξεις το δόλο και πρόθεση και 1000 είναι άλλο αυτό. Αυτό το σκεφτείς εσύ. Ναι, αν μπορείς. Αν έχεις κάνει δικηγόρο, γιατί αυτά τραβάνε. Κάποιοι. Λοιπόν, ακούστε τώρα τι έγινε. Δεν τα ξέρω, Γι' αυτό δεν τους φωνάξανε. Δεν το ξέρω. Ακούστε τώρα τι αστείο έγινε. Ρώτησαν. Τι τραγικό μάλλον, όχι αστείο, τι τραγικό έγινε το Σεπτέμβρη και το πήραν χαμπάρι τον Ιανουάριο. Αφού εγώ όταν διάβασα τον νόμο έμεινα από ξημάρι και φαντάζομαι και άλλοι δικηγόροι. Το Σεπτέμβρη με το 52-25 του 2025 λένε ότι ποιος τίθεται σε αργία, σε αυτοδίκαιη, έτσι. Δηλαδή, όχι να αποφασίσει ο Δήμαρχος και τέτοια, με το που θα γίνει αυτό. Τι, ακούστε τι λέει. Εάν ύστερα από έντονο, ο οποίος στερήθηκε την προσωπική του ελευθερία, ύστερα από έντονο βούλευμα ή δικαστική απόφαση, έστω και αναπολύτικη, ή ενεστάλλει εκτέλεση της ποινής ή της απόφασης. Όλα τα δικαστήρια λένε 5 μήνες με αναστολή, 6 μήνες με αναστολή. Όποιος πάει στο δικαστήριο, όποιος φάει κάτι, είναι με αναστολή. Δηλαδή αυτό σήμαινε ότι όποιος θα πήγαινε σε ένα δικαστήριο θα έβγαινε και σε αυτοδικαίωση σε αργία. Αυτό κάνει 3 μήνες να το πάω χαμπάρι. Πόσο σοβαρό ήταν ότι θα μένουν υπηρεσίες χωρίς ανθρώπους. Πας για μια πολυοδομική παράδοση και είναι 5 μήνες με αναστολή, 6 μήνες με αναστολή. Εντάξει. Δηλαδή η βούληση του νομοθέτη ήταν να πας φυλακή να βγει σε αργία, γιατί πώς θα δουλέψεις. Αυτό όμως σημαίνει ακόμα και ένα ανασταλεί. Δεν το σκέφτηκαν, δηλαδή το περάσανε. Τον Ιανουάριο ξύπνησαν και βγήκε αυτό. Γι' αυτό θα το πετάξω το βιβλιαράκι, γιατί σε 3 μήνες δηλαδή τώρα λέει άλλα. Εγώ έχω το βιβλιαράκι με το προηγούμενο, έτσι. Το 52-70 είναι 18 Ιανουαρίου, δεν θυμάμαι τι. Λέει, εφόσον δεν ανεστάλλει η εκτέλεση της ποινής. Φυσικά, άμα πάω φυλακή, σε αργία θα πω, δεν μπορώ να πάω στη δουλειά. Δηλαδή, για 3 όμως 4 μήνες, από το Σεπτέμβρη μέχρι τον Ιανουάριο, υπήρχε αυτό το τρελό το πράγμα μέσα στον νόμο. Ακόμα δηλαδή και να φάω μια φυλακή με αναστολή, να βγω σε αργία. Να μην πηγαίνω στη δουλειά μου. Τώρα το κακό είναι αυτό. Άλλο κακό. Ναι, όχι, αυτό είναι πολύ κακό. Όχι, αυτό είναι πολύ κακό γιατί δεν είναι δύσκολο οποιοδήποτε. Εγώ δηλαδή τώρα ο Γιάννη θυμάμαι με τη σπίτι, εμείς είχαμε πολύ κόσμο που ταλαιπωρήθηκε με τους αξώνες την υπόθεση εκεί στο Δήμο της Θεσσαλονίκης που είχε φάει τα χρήματα. Εντάξει, και πήγαν μαζί και 20 υπηρεσιακοί παράδειγμα. Τον οποίο αθώθηκαν όλοι. Στο τέλος και αυτοί που κρίθηκαν άνοχοι δευτεροβάθμια ήταν ο Σαξόνης, ο Δήμαρχος και ο Γενικός Γραμματέας, ο Παπαγιωβάνης και ο Γενικός Γραμματέας. Και 20 υπάλληλοι πήγαν στο κακούδι. Μα τι λέει τώρα το καινούργιο που βάλαμε, αυτό το δέλτα που λέει εδώ, το διαβάζετε λίγο. Ο υπάλληλος σε βάρος του οποίου σκέφτηκε ποινική δίωξη για οποιοδήποτε κακούργημα και εφόσον έχει παραπεμφθεί μετάκριση στο ακροατήριο, θα μου πείτε, ναι, παραπέμφθηκες. Συγγνώμη, αυτοί ήταν 20 άνθρωποι και αθώθηκαν. Και οι 20. Και οι 20. Ξέρετε πόσο κράτησε αυτή τη διαδικασία? 10 χρόνια. Γιατί έτσι είναι η δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Θα σας πω μόνο το πιο γνωστό, αν είδατε τώρα του Ψωμιάδη την απόφαση που βγήκε τελικά για τα 45άρια, έχει κάποιους μήνες, 1 μήνα, 2 που βγήκε η απόφαση. Του πότε ήταν τα 45άρια? Θυμάται κανείς? Το 2008-2009. Έχουμε 2026. 18 χρόνια. 18 χρόνια και μέσα εκεί προϊσταμένοι, δεν ήταν μόνο στο Ψωμιάδης. Αυτοί οι προϊστάμενοι που ήταν εκεί κατηγορούμενοι, 18 χρόνια θα ήταν σε αργία. Γιατί ξέρετε τι λέει παρακάτω? Ο υπάλληλος ο οποίος τέθηκε σε αργία σύμφωνα με τα προηγούμενα, επανέρχεται αυτοδίκαια, όχι για τα 2 χρόνια που έλεγα πριν, στα καθήκοντά του, αν αθωωθεί με τελεσίδικη δικαστική απόφαση. 18 χρόνια μετά. Αν ήσουν προϊστάμενος μαζί με τον Ψωμιάδη, 18 χρόνια θα ήσουν εκτός υπηρεσίας. Γιατί έτσι απονέμεται και η δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Θα τα πληρωθείς όλα αυτά τα 18 χρόνια. Τώρα αυτό είναι άλλη υπόθεση. Φυσικά και θα προσπαθείς να τα πάρεις τα λεφτά. Σου εννοείται. Φυσικά. Συγγνώμη κιόλας γιατί. Φυσικά. Αλλά τι δεν το κάνετε? Γιατί δεν στράφει. Εγώ στην υπόθεση του Ψωμιάδη είδε τον διευθυντή τεχνικών υπηρεσιών. Είπα ξύλο πελάτη μου πέθανε. Πέθανε ο άνθρωπος. Περιμένοντας, ήταν μεγάλο συνεχείο. Δηλαδή ο πελάτης, αν ήταν ενεργή υπάλληλος, θα πέθανε και δεν θα ξαναγίνει ποτέ στη δουλειά.
το διορθώσανε, το κατάλαβαν. Δεν ξέρω πώς θα το καταλάβουν αυτό. Γιατί δεν είναι όλα τα κακοποιήματα, σε παραπέμψαν, αλλά. Να, τώρα έχω να του σου από ολόκληρο το Διοικητικό Συμβούλιο που ένα νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου για μια δουλειά, αυτά ξέρετε, τι εργολαβίε και τέτοια πράγματα. Πάνε όλοι για κακούργημα. Τώρα, στο τέλος θα φανεί ότι δεν υπήρχε και ζημία. Τα μισά δικαστήρια έτσι. Υπάρχει ένα πρόβλημα στην ελληνική δικαιοσύνη. Θα το πω τώρα, όχι για να κάνω κριτική στους εισαγγελείς, γιατί το γράφουν και σε άρθρα. Είναι σημαντικό πρόβλημα στην ελληνική δικαιοσύνη. Αν το είδε καλά η εισαγγελία, θα έπρεπε και εσύ να αθωώνονται και εσύ να είναι ένοχοι. Στα ελληνικά δικαστήρια, 2 είναι ένοχοι και 8 αθωώνονται. Άρα δεν θα έπρεπε να του στείλουν καν. Έπρεπε να γίνει μια κρίση από πιο πριν από την εισαγγελία. Αλλά η εισαγγελία θα στείλει τον δικαστή να δούμε τι θα γίνει. Τώρα, αν θα τον στείλει στα δικαστή, τον κατέστρεψε κιόλας. Πάει αυτό. Μέχρι να τελειώσει. Ναι, ούτε να δουλέψει, ούτε. Τελείωσε. Και εδώ τώρα είναι η προβληματική διάταξη για αυτά που έλεγα πριν. Θυμάστε που σας έλεγα δεν είναι όλα τα πειθαρχικά δικήματα ίδια. Αυτά που επισύρουν την ποινή της απόλυσης είναι επικίνδυνα όχι μόνο γιατί μπορεί να απολυθεί γι' αυτό κατά αυτό το παράπτωμα, αλλά γιατί στο επόμενο άρθρο που είναι η δυνητική θέση αργία, δηλαδή εκεί αποφασίζει το όργανο του δήμαρχου. Ο δήμαρχος όμως για αυτά που υπάρχει πειθαρχική δίωξη για παράπτωμα το οποίο το κόκκινο που λέω εδώ μπορεί να επισύρει την ποινή της οριστικής παύσης, μπορεί να σε βγάλει σε δυνητική αργία. Εντάξει, αυτή είναι η διαφορά. Η αναξιοπρεπή συμπεριφορά που είπαμε πριν δεν σε βγάζει σε αργία. Η χαρακτηριστικός αναξιοπρεπής όμως σε βγάζει σε. Δεν σε βγάζει αυτό το δίκαιο όπως τα προηγούμενα που λέγαμε, αλλά μπορεί ο δήμαρχος να σε βγάζει σε αργία. Και υπάρχει και αναστολή άσκησης καθηκόντων μέσα σε 2 μήνες. Καλά, αυτά για μερικά πράγματα καλά κάνουν. Δηλαδή δεν το έχω δει να συμβαίνει, αλλά για μερικά πράγματα καλά κάνουν. Ας πούμε, την περίπτωση τώρα στις αίρες πήγε η άλλη κακομοίρα και όλα ήταν και ασθενείς ψυχικά. Που έβαλε την πολιτική ταινία στο παιδάκι, ας πούμε, και έπρεπε η υπουργός παιδείας να την παίρνει σε μια αναστολή. Τι να κάνει, να πάει την άλλη μέρα στη δουλειά. Καλά κάνουν και υπάρχουν αυτά. Μερικά πράγματα, ας πούμε, όπως αυτό η αναστολή για 2 μήνες, σου λέει για 2 μήνες. Μέσα σε 2 μήνες κάνει τα πειθαρχικά σου, κάνουν τους αργία, αλλά πρέπει να έχει και ένα χρόνο, ας πούμε, να ενεργήσει σε τέτοιες πολύ περίεργες περιπτώσεις. Εντάξει, σε μια τέτοια περίπτωση όπως αυτή, η υπουργός παιδείας την επόμενη μέρα την έβγαλε σε αναστολή. Μέχρι να γίνουν τα υπόλοιπα. Ξέρετε, να την παραπέμψουν, τα πειθαρχικά, να μπει σε αργία. Λοιπόν. Θα μείνω πάλι στα εκτός, γιατί θα πρέπει να σας πω μερικά πράγματα που έχει γίνει. Αυτό είναι το μόνο καλό που σας είπα πριν, το 100%. Ότι η άσκηση της πειθαρχικής δίωξης δεν εμποδίζει την υποβολή της παρέτησης. Και λέει στην περίπτωση αυτή, η πειθαρχική δεν πάθει, εντάξει, και αν κατά την υποβολή της αίτησης του υπαλλήλου, όχι αυτό είναι άλλο. Η πειθαρχική δεν πάθει, συνεχίζεται. Εντάξει, δεν μπορώ να σε βάλω την ένσταση να μην σε κάνω προστάγραφο στις δεξιούχους, λέω. Εντάξει, όλες οι ποινές θέλει σε χρήμα. Εσύ όμως θα βγεις στη σύνταξη. Δεν περιμένεις 5 χρόνια που θα συνδυάσει το πειθαρχικό και δεν μπορείς να βγεις. Αυτό που για τον μόνο λόγο που δεν μπορείς να βγεις στη σύνταξη είναι αν υπάρχει εδένα και είσαι εμπλεκόμενος, αλλά η εδένα σε 2 μήνες τελειώνει. Θα περάσουν η εδένα και μετά από 2 μήνες θα υποβάλεις την παρέτηση. Και τώρα πάμε σε αυτά τα ζώνια που σας έλεγα. Για ζώνια θα μιλήσω. Τα λέω λίγο, δεν ξέρω αν σας έχω κουράσει. Τώρα τα πω λίγο μετά από το ακούστε λοιπόν τι λέει αυτό το άρθρο. Λέει ότι ο υπάλληλος επίπτευτο δικαίου της υπηρεσίας απολύεται, εντάξει, τα λέμε αυτά, απολύεται εάν καταδικαστεί σε ποινή για τα αδικήματα που αναφέρονται στην περίπτωση Α του 8. Αυτό είναι το άρθρο για τα αδικήματα με τα οποία δεν μπορείς να προσληφθείς, να διοριστείς. Εντάξει. Για να δούμε λοιπόν ποια ήταν αυτά τα αδικήματα και ποια προσφέρει. Λέει το 8. Ό,τι έχουμε σκούρο, μπήκαμε τώρα. Ήταν για κλοπή, υπεξαίρεση, απάτη με υπολογιστή, καλά κάνετε πάνω. Εκβίαση, πλαστογραφία ήταν, πλαστογραφία
Λοιπόν, απιστία δικηγόρο, απιστία, δωροληψία, δωροδοκία. Είχαν ξεκάσει να βάλουν δωροληψία. Δηλαδή, μόνο αν δωροδοκούσε εσύ απολυώσουν, αν τα πάρει επίση απολύεσαι. Σταματάω λίγο εδώ, πριν πάω παρακάτω στα καινούργια. Θα μου πει ότι αυτά εδώ πώ θα σου φύγουν. Να σα πω πάλι περιστατικό, περίπτωση συναδέλφου δασκάλα. Αυτή πήγε σε ένα μαγαζί στην Αθήνα και έδειξε ένα μπλουζάκι. Βλακία, είχε αγοράσει, ξέρετε, αυτοί που είναι μερικοί άνθρωποι που έχουν αυτή την κλεπτομανία, έτσι. Είχε αγοράσει 300 ευρώ ρούχα και ένα μπλουζάκι το έβαλε στην τσάντα. Και την πιάσανε εκείνη την ώρα και την πήγαν αυτόφωνο. Το πρώτο πράγμα που σκέφτηκε, γιατί η γυναίκα δεν ήταν και. Δηλαδή, το είχε πάθος το παιδάκι μου. Το πρώτο πράγμα που σκέφτηκε ήταν μην το μάθει ο άντρας και το παιδί της. Ναι, είναι το ρεζιλίκι. Και τη λέει ο εισαγγελέας, θα πάρετε να πουλεί και λέει όχι να δικαστώ, να περάσω το αυτό μόνο και στο σπίτι. Και τρώει ένα μήνα, 2 μήνες και εγώ να πω τι πράγμα. Θα κάνετε έφεση. Όχι, δεν θα κάνετε έφεση, τώρα αφήστε με να φύγει. Ναι, αλλά αυτό είναι τελεσίδικη απόφαση. Δηλαδή, αφού έχεις ο ίδιος το δικαίωμα της εφέσεως έχεις αρνηθεί να το ασκήσεις. Εντάξει. Και πήγε η δικογραφία στην έφεση και απολύθηκε. Σας το λέω γιατί ξέρω την υπόθεση γιατί ήταν έλαβα. Ο μόνος τρόπος που μπορείς να ξαναγυρίσεις είναι με μια διαδικασία που είναι σαν χάρη, ας πούμε, από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Όπου εξηγούσαμε, εντάξει, δεν τα βλέπει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, τα βλέπουν εκεί οι γραμματείες του, εξηγούσαμε ότι ήταν αρρώστια αυτό που είχε η κοπέλα, την ξαναγύρισε στη δουλειά. Εκεί που έλεγε να μην με πάρει κανείς καμπάρι, να μην το ρεζίλει στον άνθρωπο στο παιδί, στο τέλος έγινε ρεζίλι πανελληνίωση. Για το τίποτα, έτσι. Απολύτω. Για κλοπή. Πάμε παρακάτω. Κλοπή θα μου πεις δεν τα κάνεις. Εξαγωγή γράφουν αυτά πολύ καλά κάνουν. Τα εγκλήματα κατά της γεννητής της ελευθερίας πολύ καλά κάνουν και σε απολύονται. Λέει όμως τώρα τα καινούργια. Τα εγκλήματα κατά των πολιτιακών και πολιτικών οργάνων κατά του Προέδρου της Δημοκρατίας, των προσβολών κατά της πολιτιακής εξουσίας και διάφορα. Στο ίδιο κεφάλαιο όμως είναι, στο ίδιο κεφάλαιο του ποινικού κώδικα, δωροδοκία πολιτικών προσώπων, αντιποίηση αρχής, διατάραξη συνεδριάσεων, διατάραξη λειτουργίας υπηρεσίας, απίθεια στάση. Τα λένε τόσο συνδικαλιστές, μαζευτήκαμε καμιά τριανταριά και πήγαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο, τα κρατήσαμε όλα εκεί μέσα, απολύτως. Ναι, αλλά λέει και είπατε πριν, θυμάμαι κάτι είπατε ότι οι συνδικαλιστές νομίζω. Να ασκήσουν κριτική, όχι να διακόπτουν τις συνεδριάσεις, εδώ έχει διατάραξη λειτουργίας υπηρεσίας. Είναι το πρώτο που λέω εδώ. Διατάραξη λειτουργίας υπηρεσίας. Εντάξει, αυτά βέβαια όλα. Όχι επειδή τα έκανες. Πρέπει τελεσυνθήκως να κρυθείς ένοχος, έτσι. Δηλαδή να τη φας μια φορά στο πρωτόδικο ποινικό και να τη φας και μια δεύτερη στο εφετείο. Για να μην το λέμε τώρα τόσο εύκολα απολύεσαι, αλλά μπορεί να σου συμβεί. Στην πολεοδομία στη Θεσσαλονίκη πήγαν συνδικαλιστές έτσι, γιατί κλείνουμε κάτω την πόρτα και λέει διατάραξη της υπηρεσίας. Στην πολεοδομία της Θεσσαλονίκη. Τότε βέβαια δεν σε απέλυει αυτό το έγκλημα, τώρα όμως σε απολύει κιόλας. Όχι, στο παρελθόν έχουν γίνει παρόμοια περιστατικά σε δημοτικά συμβούλια με σωματεία που η κατάσταση ξέφυγε. Αυτό το πράγμα. Έτσι. Είχαμε και εμείς στο Δοξάτο που είχαμε. Και στο Δοξάτο είχαμε έτσι περιπτώσεις. Αν τη φάση μια φορά κάνει service, τη φάση και δεύτερη, αν το δει. Εντάξει, τα λέω και πάμε λίγο στα πιο αστεία. Οποιοδήποτε έγκλημα ενδοοικογενειακής βίας, όπου τα μισά δικαστήρια πλέον είναι ο ένας σύζυγος καταγγέλνει τον άλλον για ενδοοικογενειακή βία. Άμα εκεί τη φάση τελεσίδικα, άμα επιμείνει σύζυγος ότι ξέρετε, τα περισσότερα ξέρετε το καταλήγουν. Τρώμε τσάμπα την ώρα μας. Έρχονται ο σύζυγος ή η σύζυγος και λέει απλά με έσπρωξε και καταγγέλνει. Και ξύλο να έπεσε, ο ένας βοηθάει τον άλλο. Αλλά αν σε βοηθήσει και τη φάση 2 φορές, κοιτάξτε, απολύθηκε. Τη φάση εδώ και στο εφετείο. Και πολύ της μόδας τώρα τα παιδάκια. Μάλλον ο δικαστής ένα κοριτσάκι το οποίο το έκανε τη μήνυση όταν ήταν, ξέρω εγώ, 16 χρονών, το έδινε η μαμά του και πήγε τώρα μετά στα 20 και έλεγε ψέματα είπατε. Ο
εργαστείς και κάτι στο πολιτικό καλό. Εμείς μαζευτήκαμε τόσοι άνθρωποι που δεν κάνουν δουλειά για σένα. Γιατί εσύ τότε μας είπες ότι έφυγες εσύ με την ομάδα. Πολλές τέτοιες υποθέσεις που δεν έχουν γυναίκες βία. Νομιμοποίηση εισόδων από εγκληματικές δραστηριότητες, δεν σας το εύχομαι. Εγκληματική οργάνωση επίσης. Τρομοκρατικές πράξεις, τρομοκρατική οργάνωση. Εδώ παίζει λίγο, γιατί μερικοί, ξέρετε, και μόνο με τις μπροσούρες χαρακτηρίζονται τους τρομοκράτες. Και πάμε λίγο εδώ παραβίαση της νομοθεσίας περί ναρκωτικών. Προσέξτε λίγο. Δεν λέει εμπορία ναρκωτικών. Δεν λέει εμπορία. Λέει παραβίαση της νομοθεσίας περί ναρκωτικών. Και το λέω πολύ απλά. Έκανες ένα βάθο και σε κάσανε. Ναι. Και την... Ναι. Απολύεσαι. Ναι. Όταν είναι για χρήση, νομοθεσία περί όπλων. Εσείς θα μου πείτε τώρα ότι δεν είναι το. Θα σας πω όμως εγώ ότι είχα υπόθεση που ο άλλος πήγε στην Βουλγαρία εκδρομή και υπαγόρασε ένα πιστόλι και κροτίδες. Έδωσε κανονικά το ονοματικό όνειμό του εκεί, στο κατάστημα. Ο άνθρωπος θέλει και να το πουλάει κανονικά τα 40 ευρώ. Από αυτά που το πας. Εντάξει, έδωσε και πού μένει και τα στοιχεία λέει, α, έτσι είναι η νομοθεσία. Λες τα στοιχεία σου και το αγοράζεις. Στο τελωνίο τίποτα. Μπήκαν ένα πρωί, ξημερώματα στο σπίτι του στην Περαία, τα τσιμάνια τα δικά μας, αφού η φίλη πήρε τα στοιχεία από τη Βουλγαρία που τα έδωσε ο ίδιος. Να βρουν το όπλο. Και τους λέει: παιδιά, μην μου βγαίνει στο σπίτι, περιμένει. Τον άπατο, το έβγαλε ακόμα στο κουτί. Δεν είχε πρόλαβε να ρίξει μια κροτίδα ο άνθρωπος. Και το αστείο ήταν ότι τον αθώωσε στο εφετείο. Πρωτόδικα την έφαγε. Δηλαδή υπήρξε δικαστής που είπε ότι αυτό εδώ είναι παραβίαση της νομοθεσίας περί όπλου. Υποθέσουν ότι αυτό είναι δημόσιο υπάλληλος, στο εφετείο δεν τον αθώωνε. Απολύθηκε. Λέω έτσι πολύ πρακτικά πράγματα για να καταλάβετε πόσο είναι αυτό το. Και αυτό που σας είπα εξ αρχής, το 2 φορές για συκοφαντική δυσφήμιση ή 2 φορές για ψευδή καταμήνυση. Όλα τα διαζύγια. Όλα τα διαζύγια. Λέω σύσσωμος με τον άλλον ότι ψευδός τον καταμήνυση. Αν τώρα μου πω κάτι για τον Δήμαρχο, μην το τι είπα, γιατί φοβάμαι λέω. Πω κάτι εναντίον του Δημάρχου. Και με μηνύσει. Ναι, 2 φορές πρέπει να γίνει. Ωραία, και το λέω μετά. Ο Δήμαρχος και ένας άλλος. Πού είναι ο Δήμαρχος 2 φορές. Να γίνουν ένα πρωτόδικο και ένα εφετείο και ξανά ένα πρωτόδικο και ένα εφετείο. Γι' αυτό είναι λίγο. Όχι, 8 είπες και Γι' αυτό είπα το διαζύγιο, παιδιά. Γιατί έχει διαζύγια. Εγώ έχω τύχει σε δικαστήριο. Εγώ δεν κάνω διαζύγια, αλλά έχω τύχει να περιμένω το δικό μου δικαστήριο. Και έχει διαζύγια που έχουν 10 μηνύσεις ο ένας και 10 μηνύσεις ο άλλος. Αλήθεια λέω τώρα. 10 μηνύσεις ο ένας και 10 μηνύσεις ο άλλος. Αν 2 από αυτές τις Είμαστε στην εργασία μας, καλά είναι, παιδιά. Ναι, και αυτό το πρόβλημα είναι αυτό που σας έλεγα το 9, ότι αυτό εδώ, ότι δεν ξαναγυρνάς αν δεν παρέλθει τη δεκαετία από την απόλυση. Άμα γίνουν όλα αυτά, έχεις τελειώσει δηλαδή. Πότε να ξαναγυρίσει το δημόσιο, πόσο χρονών θα είστε. Δεν ξέρω τώρα, κουραστήκατε. Αν δεν κουραστήκατε, θα σας πω λίγο πώς θα λειτουργούν τα συμβούλια. Αλλά δεν ξέρω αν σας ενδιαφέρει τώρα. Αν θα ψάξετε λίγο. Θέλετε να κάνουμε ένα διάλειμμα ή καφέ έξω και να επανέλθουμε. Μπορούμε να κάνουμε το εξής. Όχι. Όχι, ας το τελειώσουμε. Να το τελειώσουμε. Εντάξει. Δικό σας τώρα και ό,τι ερώτηση θέλετε. Να σας πω λίγο. Και ας μην είναι πειθαρχικά. Όπως ξέρω εγώ η κυρία έχει ρωτήσει κάτι και του είπα ότι δεν είναι ώρα τώρα. Τώρα είναι ώρα να ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Αν το ξέρω θα σας το πω. Αν δεν το ξέρω δεν θα σας το πω. Εντάξει. Αλλά επειδή τον υπαλληλικό κώδικα το λέω αυτή είναι δουλειά μου. Πώς να σας πω. Δηλαδή όπως ο άλλος κάνει ποινικά, έχει μόνο ναρκωτικά, ας πούμε, μου κάνω με δημοσίους υπαλλήλους τη δουλειά. Μπορείτε να ρωτήσετε, να σας απαντήσω. Να καθόλου με τη σειρά. Μπορεί θέλεις κάτι εσύ. Ναι. Ωραία. Θέλω να κάνω μια ερώτηση. Εάν κάποιος διευθυντής. Συνάδελφοι, λίγο να πούμε.
ορίσει αναπληρωτή του ή προϊστάμενό του ή οτιδήποτε, κάποιον που νομότυπα δεν μπορεί να πει. Έτσι. Και από εκεί και πέρα κινήσει διαδικασίες βάσει των καταγγελιών αυτού. Τι γίνεται? Τώρα, είπαμε να μου κάνετε ερωτήσεις. Τώρα εσείς θα πείτε τον πόνο του καθένα. Όχι, απλώς Περάσει από αυτά που είπες τώρα. αυτό το έγγραφο έχει επιπτώσει πειθαρχίας αυτό. Τι δεν έχει? Εξαρτάται πώς θα το δει πιο πάνω από αυτό. Δηλαδή, εσύ μου λες τώρα έχει πάνω από αυτό. Πώς θα το δει ο πιο πάνω, ο δήμαρχος, ο διευθυντής, ο γενικός. Δεν μπορώ να πω πώς θα το δει. Γι' αυτό λέω. Συγγνώμη πριν που είπα που λέει το πόνο, έτσι το είπα. Όχι, τι πόνο δεν έχουμε. Από το βίωμά μας, ας πούμε, κυρίως από εδώ, από εκεί βγαίνουν οι ερωτήσεις. Ναι, απλά τώρα ο συνάδελφος που είπε ότι εγώ αντιλήφθηκα τι πάει να μου πει, αλλά είναι προσωπικά. Ναι, μιλάω για τις εμπάθειες, μιλάω καθαρά για τις εμπάθειες. Πρέπει να ελεγχθεί δηλαδή ο πιο πάνω, έτσι, αυτό. Ναι, άμα πιο πάνω πει ότι είναι εδώ, έχει μια παράνομη τέτοια, υπάρχει και η παράβαση υπαλληλικού καθήκοντος. Δεν είναι μόνο ποινικά. Δηλαδή υπάρχει ένα πιο ελαφρύ πειθαρχικό ατύχημα που είναι ότι παραβαίνει στο υπαλληλικό σου καθήκον, δεν τιμωρείσαι από όλα αυτά τα σοβαρά που είπαμε τώρα, αλλά υπάρχει το παράπτωμα. Αν δηλαδή τι είναι αυτό το παράπτωμα, δεν κάνω καλά τη δουλειά. Ή τι κάνω αντίθετα από αυτό που προβλέπει οι αρμοδιότητες του. Υπάρχει επίσης και ακόμα πιο ελαφρύ, η αμελής εκπλήρωση καθήκοντος. Δηλαδή, ήμουν λίγο στα τέτοια μπροστού και τα έκανα στραβά. Δεν είχα μια κάποια πρόθεση ή ένα δώρο. Υπάρχουν και τέτοια, τα προσπέρασα αυτά, γιατί είναι μικρά πειθαρχικά παραπτώματα, τα οποία δεν καταλαβαίνω αυτή την περίπτωση. Είναι ο χαρακτηρισμός που είπα. Η παράδοση υπαλληλικού καθήκοντος. Κατηγορηθήκαμε για κάποιο κακούργημα. Αθωωθήκαμε. Ήρθε η αθωωτική απόφαση. Όχι όμως, προλάβαμε να κατηγορηθούμε πριν έρθει αυτός ο νόμος. Ναι. Ήρθε όμως χαρτί από το Δήμο ότι αφού τελεσυνδικήσει θα περάσουμε πειθαρχικό. Τελεσυνδίκησε και δεν είμαστε αθώοι. Δεν μας ήρθε νέο χαρτί ότι ξέρετε αφού τελεσυνδίκησε και είστε αθώοι δεν θα περάσουμε από πειθαρχικό. Όντως δεν θα περάσουμε από πειθαρχικό της φύσης. Ωραία. Αυτό μου δίνει την ευκαιρία να πω μερικά πράγματα που προβλέπονται στον κώδικα και δεν τα έχω εδώ μέσα γιατί δεν είναι τόσο να συμβαίνουν συχνά. Ναι. Υπήρχε παλιά, πριν από αυτή την αλλαγή, μέχρι τον Σεπτέμβρη, υπήρχε άρθρο που έλεγε ότι εάν υπάρχει όμοια ποινική διαδικασία, μπορεί να ανασταλεί η πειθαρχική μέχρι την τελεσυνδικία της ποινικής. Τώρα αυτό δεν υπάρχει πια. Λέει ότι είναι ανεξάρτητες διαδικασίες και προχωράνε ανεξάρτητα μία από την άλλη. Αυτό που έγινε σε εσάς δεν μπορεί να γίνει πια με την καινούργια διάταξη. Επίσης, τώρα μια και το είπαμε αυτό, να πω και κάτι ακόμα για όσους θα τύχει να έχετε ποινικό και πειθαρχικό. Η ποινική διαδικασία επηρεάζει πλέον την πειθαρχική μόνο ως προς τα πραγματικά περιστατικά εφόσον έχουν κριθεί από τελεσίδικη απόφαση. Δηλαδή, αν εγώ κατηγορούμε ότι έκλεψα το κινητό, εντάξει, και η ποινική με αθωώσει και πει ότι δεν το έκλεψε τελικά, η πειθαρχική, μόνο γι' αυτό το πράγμα δεσμεύεται. Ότι εγώ είναι σίγουρο ότι δεν το έκλεψα, γιατί το έχει το ποινικό. Το μόνο σίγουρο είναι αυτό. Αν όμως αυτό μπορεί να είναι κάποιο άλλο παράπτωμα, δεν είπα καλό παράδειγμα, θα πω ένα άλλο. Πες ότι κατηγορούμε για παράβαση καθήκοντος κατά τον ποινικό κώδικα. Τι είναι παράβαση καθήκοντος κατά τον ποινικό κώδικα? Δεν έκανα επίτηδες καλά τη δουλειά μου. Δεν είναι αυτό που είπα πριν στον συνάδελφο. Εκείνη δεν έκανα καλά τη δουλειά μου. Δεν έκανα επίτηδες καλά τη δουλειά μου για να προσφορήσω όφελος σε έναν εργολάβο. Εντάξει, εκεί είναι παράβαση κατά τον ποινικό κώδικα. Πες ότι εγώ έχω περάσει από εκεί και λέει ότι τελικά δεν είχε όφελος ο εργολάβος, παρόλο που τα ψιλοέκανε στραπάτσο τη δουλειά σου. Αλλά τελικά δεν ωφελήθηκε κανείς και αθώθηκα από εκεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί πειθαρχικά να με τιμωρήσουν γιατί δεν έκανα καλά τη δουλειά μου. Μπορεί να την κλείτωσα από το ποινικό, γιατί δεν ωφελήθηκε ο εργολάβος τελικά, αλλά όταν έκανα στραπάτσο, μπορώ να τη φάω για το προηγούμενο παράπτωμα που είπα για παράβαση υπαλληλικού καθήκοντος και όχι ποινικού. Άρα μόνο μια αθώωση, η λήψη πράξεως με αθώωνει και για το πειθαρχικό. Αν είναι αθώωση η λήψη τόλου, αλλά την πράξη την έχω κάνει,
Τα πραγματικά περιστατικά λένε ότι υπάρχει. Όπως το λες, τα πραγματικά περιστατικά δεσμεύουν και την πειθαρχική απόφαση, την πειθαρχική διαδικασία. Αν το ποινικό δικαστήριο πει ότι 1, 2, 3 χαρτιά ξέχασα να βάλω υπογραφή, αλλά τελικά δεν είναι καθόλου γι' αυτό, το 1, 2, 3 χαρτιά ξέχασα να βάλω υπογραφή, συνεχίζει να ισχύει η πειθαρχική διαδικασία. Σε συνέχεια όλων αυτών που υπόθηκαν, και ιδιαίτερα για την παράπτωση καθήκοντος, που είναι και το πιο εύκολο για κάθε κακόπιστο να αποδώσει σε ένα δημόσιο υπάλληλο και έχει και ένα ευρύ περιεχόμενο. Άρα λοιπόν, υποθεί μια μήνυση για παράβαση καθήκοντος κατά τον ποινικό κώδικα ή και κατά τον υπαλληλικό κώδικα. Αυτό αυτομάτως θεωρηθεί εκκίνηση της διαδικασίας ή θα πρέπει να υπάρξει παραπομπή στο ακροατήριο για να κινηθεί η πειθαρχική διαδικασία? Εάν υπάρξει παραπομπή, ξεκινάω ανάποδα. Εάν υπάρξει παραπομπή στο ακροατήριο, έχει πει η Εθνική Αρχή Διαφάνειας, μην το ψάχνεις και εσύ, γιατί το ψάχνει ο εισαγγελέας. Να βρίσκει εντελώς αντίθετο, αλλά δυστυχώς έτσι είναι, που επειδή ξέρω ότι πολλοί εισαγγελείς δεν το ψάχνουν, γι' αυτό με βρίσκει εντελώς αντίθετο. Λέει η Εθνική Αρχή Διαφάνειας, δεν χρειάζεται να κάνεις ΕΔΕ, γιατί τα πραγματικά περιστατικά τα έψαξε η εισαγγελία, οπότε πάνε κατευθείαν σε παραπομπή ή σε κλίση σε απολογία, γιατί είναι δεδομένο ότι τουλάχιστον υπάρχουν υπόνοιες μιας και παραπέμπει. Τελειώνω και πάω στο προηγούμενο που λες. Ότι δεν έχει κινηθεί η ποινική διαδικασία με την έννοια της παραπομπής στο ακροατήριο, αλλά συνεχίζουν να έχουν την καταγγελία. Ναι, αν εγώ έχω την καταγγελία, θα την ερευνήσω μόνος. Αν έχω την καταγγελία, που είναι και μήνυση, οφείλω να την ερευνήσω με ΔΕΗ προκαταρκτική. Και μετά να συνεχίσω την πειθαρχική. Άρα λογοδοτείτε. Σαφώς, γιατί έχω μια καταγγελία η οποία, να σου πω λίγο ακόμα και ανώνυμη αν είναι, εάν έχει μια βάση, αν έχει μια βασιμότητα, δεν μπορείς να την αφήσεις. Πες ότι λέει ότι εγώ ξέρω ότι ο Γιώργος Δανίλ κάθε πρωί που πηγαίνει στο ταμείο, τσιμπάει και ένα λιγοντάρι από εκεί μέσα. Ανώνυμη καταγγελία. Γιατί θα το ψάξω αν είναι το 50. Ξέρει η υπηρεσία ότι έχει υποδεχτεί μήνυση για παράβαση καθήκοντος ή για μία άλλη αντισυνταγματική πράξη σε κάποιον υπάλληλο. Θα το ψάξει. Όχι όμως υπηρεσιακά, δεν έχει δίκαια αναφορά κατά στην υπηρεσία για το περιστατικό. Πώς έμαθε για τη μήνυση? Πώς έμαθε για τη μήνυση? Έχει πάρει ουσιώδη. Τώρα αυτό είναι λίγο. Ναι, τις παραπομπές πάντως υπάρχει. Ναι, αυτό πήγαινα να πω και απλά περίμενα να μιλήσει εσύ. Υπάρχει δέσμευση και στον ποινικό κώδικα και στον υπαλληλικό αντίστροφη, δηλαδή αν η εισαγγελία παραπέμψει, πρέπει να ενημερώσει, αν ο παραπεμπόμενος είναι δημόσιος υπάλληλος, να ενημερώσει την υπηρεσία του και το ίδιο και για μας, εάν δεν προκύψουν ποινικά αντικείμενα, να ενημερώσουμε εμείς την εισαγγελία. Αυτό υπάρχει πρόβλεψη και στους δύο νόμους, και στους ποινικούς και στους πειθαρχικούς. Άλλη ερώτηση? Όχι. Άρα, θέλει κάποιος να πει κάτι? Άρα, όχι, δεν εγώ να σας πω. Για να μάθουμε λίγο τις γνώσεις σας. Είναι σχολική καθαρίστρια. Ναι. Με ενδιαφέρει. Είναι από το 20 ορισμένου χρόνου. Βέβαια, εγώ δουλεύω από το 3 τη συμβασίας. Αν μπορείτε να μας πείτε, ας πούμε, επειδή έχουμε επαναλαμβανόμενες συμβάσεις. Ναι, απαγορεύεται από το Σύνταγμα να γίνει αορίστου χρόνου. Κερδίζω τέτοιες υποθέσεις σε επίπεδο όμως προσωρινών διαταγών και ασφαλιστικών μέτρων, αλλά δεν έχει κερδίσει ποτέ κανείς την τελική αγωγή. Με τη διάταξη μπορείτε τι γίνεται? Δεν έχει κρίνει μέχρι τώρα κανένα δικαστήριο να κρατήσει ανθρώπους. Το μόνο που κράτησε ήταν, δεν ξέρω τι ακριβώς έγινε τότε, ο Μπουτάρης 800 άτομα, δεν έκανε έφεση όμως. Το πήρα πάνω του. Και δεν το κυνήγησε και κανείς, γιατί αυτό είναι μεγάλο πειθαρχικό για ένα δήμαρχο που φόρτωσε σε ένα δήμο 800 ανθρώπους, από τους αντιστρόφους από το δικάστημα. Που εγώ συνήθως εσάς έχω, δηλαδή το βλέπω έτσι. Εντάξει, δεν έχω ακούσει άλλη υπόθεση να έχει κερδιθεί η τελική αγωγή. Δεν έχω ακούσει.
έχει σε μερικού νομού μα είχαν ενημερώσει απλά και σε κάποια νησιά ότι έχουν κινηθεί δικαστικά. Εννοείται ότι κερδίσανε και οι δήμαρχοι το δεχτήκαν, δεν το περισσότερο. Δεν πήγανε στην ευθύνη. Ναι, τώρα εντάξει. Αυτό είναι στην ευχαίρεια του Δημάρχου δηλαδή. Δεν είναι στην ευχαίρεια, είναι υποχρεωμένο να κάνει έκθεση. Αλλά το αφήσαμε εκεί να πάει τοπικά. Τώρα ήμουν σίγουρο ότι θα λυπηθεί τέτοιε μικρέ κοινωνίε, γιατί εκεί μπορεί και ο δικαστή να έχει πάει για 2-3 χρόνια και θέλει να πηγαίνει στο καφενείο ελεύθερα. Δεν μπορώ να πω ότι αυτό το πράγμα υπάρχει, πώς να σας πω, μια σειρά νομολογίας που θα σας βοηθούσε. Μέχρι τα ασφαλιστικά έχω φτάσει και εγώ. Παραπέρα, πολύ δύσκολο. Ωραία. Έχουμε κάτι άλλο? Εγώ θα πρέπει να κάνουμε ένα έτσι τελικό να πεις. Ναι, να σας πω λίγο. Εγώ και έξω που με ρώτησαν δημοσιογράφοι, αυτά είπα. Δεν πρέπει να αλλάξει τον τρόπο που δουλεύουμε επειδή άλλαξε το πειθαρχικό. Άμα κάνω καλά τη δουλειά μου, κάνω καλά τη δουλειά μου. Εντάξει, οι τιμωρίες μπορούν να αυστηροποιούνται και μπορούν να τις κάνουν, ξέρω, να τις βάλουν και σε αγχώρια. Άμα κάνεις καλά τη δουλειά, κάνεις καλά τη δουλειά σου. Εάν έχεις δείξει μια ατυχία και αυτό το πράγμα σε έχει πάρει η μπάλα όπως έχει συμβεί μερικές φορές σε μερικούς ανθρώπους, είμαι σίγουρος ότι στο τέλος, γιατί εγώ πάω με τέτοιους ανθρώπους στα δικαστήρια, στο τέλος θα φοβώνονται όλοι. Όλοι εννοώ άνθρωποι οι οποίοι μπλέξανε από μια ατυχία. Εντάξει. Στο τέλος θα φοβώνονται όλοι. Αλλά δεν μπορώ να εγγυηθώ ότι δεν θα ταλαιπωρηθεί. Θα ταλαιπωρηθεί. Αυτό όμως κανείς δεν μπορεί. Πώς θα σας πω, εσείς πρέπει να έχετε τα μάτια σας ανοιχτά. Εσείς πρέπει να έχετε τα μάτια σας ανοιχτά. Ότι ο Γιάννης τώρα θα πω και ένα παρασκήνιο. Ο Γιάννης ξέρει τους ανθρώπους που είχαν πάει να ζήσουν του σεξουάλοι. Ήταν άνθρωποι οι οποίοι πολλά ναι, ρε παιδάκι που λέγανε. Πολλά ναι. Να το πω έτσι εντελώς. Ναι. Καλό είναι να λέμε και κανένα όχι όταν βλέπουμε ότι είναι εμφανές. Να σας πω λίγο τι πρέπει να κάνει τώρα άσχετο. Άμα το βρω. Όχι βέβαια. Έχει ένα άρθρο εκεί το 25 που λέει. Ισότητα λίγο. Ναι, αυτό. Όταν εκτελείς διαταγή την οποία θεωρείς παράνομο, πρέπει πριν την εκτέλεση να αναφέρεις εγγράφους στην αδίκηση τη γνώμη σου και να εκτελέσει την διαταγή χωρίς καθυστέρηση. Θα το κάνετε αυτό το πράγμα όταν είναι εμφανώς παράνομο αυτό που σας εντέλεστε να κάνετε. Εντάξει. Δηλαδή αυτό δεν είναι κακό. Πάλι θα το κάνετε αυτό που θέλει ο προϊστάμενος, αλλά πείτε τις αντιρρήσεις στις εγγράφους. Μπορεί να σας σώσει στο μέλλον, ας πούμε. Σε ένα πιθανό ποινικό δικαστήριο. Αυτό δηλαδή τώρα το επιτυχία το είχα τη διαφάνεια εδώ μέσα, γιατί κάτι είχα ρωτήσει. Είχα σε μια παρουσίαση είχα βάλει το πιο πριν τις ερωτήσεις και κάποιος με ρωτούσε αυτό και γι' αυτό είναι η διαφάνεια εδώ μέσα. Κάντε το αυτό. Κατά τα λοιπά, συνεχίστε να κάνετε τη δουλειά σας. Τι να κάνετε.